back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse. A greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends. But I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους σας. Καλώς ήρθατε εδώ σε ένα ακόμη live εδώ του καναλιού μας. Κώστας Βασιλόγιαννης και σήμερα είναι μαζί σας αυτή τη φορά για ένα live το οποίο το έχετε αγαπήσει όλοι, έτσι, αυτή την εκπομπή που έχει καθιερωθεί στο κανάλι εδώ κάθε Κυριακή, Γάμα Εθνική και Super League 2, έχουμε πολύ σπουδαία παιχνίδια σήμερα. Έχω να σας πω πολύ σημαντικά νέα, έτσι, και πληροφορίες για τις ομάδες και πραγματικά έχουμε να αναλύσουμε πάρα πολλά πράγματα, καθώς έχουμε ετοιμάσει πάρα πολύ ωραίες σκηνές σήμερα για εσάς. Λοιπόν, σήμερα να πούμε για τη Γάμα Εθνική ότι βρισκόμαστε στην
31η αγωνιστική και το έχω σημειώσει και από κάτω ότι είμαστε 4 αγωνιστικές πριν το τέλος, εκεί όπου έχουμε σημαντικά παιχνίδια, έτσι. Και τώρα για τη ΓΑΜΑ Εθνική θέλω να δώσω μια πολύ σημαντική πληροφορία που έχει να κάνει με την ομάδα του Άρη Πετρούπολης, που καθώς έχουμε και πολλούς φίλους από την Πετρούπολη φαντάζομαι στο live, έτσι γράψτε όλοι σιγά σιγά τις περιοχές τις οποίες μας παρακολουθείτε και κάντε όλοι ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Ο Άρης έφυγε από προπονητής του Άρη Πετρούπολης μετά από την ΙΤΑ που γνώρισε έτσι από τη Νέα Ιωνία. Η Νέα Ιωνία που είναι και η κυπελούχος ΕΨΑ κέρδισε με 2-0 τον Άρη Πετρούπολης. Συνεπώς στον πάγκο του Άρη Πετρούπολης σήμερα θα είναι ο κύριος Παλαμάρας που ήταν ο βοηθός του κύριου Βελιτζέλου που ήταν ο προπονητής που έφυγε από τον Άρη Πετρούπολης. Άμα μας βλέπει κάποιος φίλος έτσι του Άρη Πετρούπολης στο live να μας πει άμα συμφωνεί με αυτή την απόφαση. Έτσι θέλω να ακούσω και τα δικά σας σχόλια. Τώρα να πάμε λίγο και στα παιχνίδια τα οποία διεξάγονται αυτή τη στιγμή. Να πούμε ότι είχαμε κάποια τελικά όπως την ήττα της Αέρα Φάντα από τον Αστέρα Βάρης. Η Μύκονος κέρδισε με 4-1 την Εράνη Φιλιατρών και αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη το παιχνίδι έτσι της Ρόδου με το Βίζαντα Μεγάρων. Σε λίγο θα έρθω και στα δικά σας μηνύματα. Στις 2.30 ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι, να πούμε. Και η Ζάκυνθος που κέρδισε την Καστοριά με 0-2. Και χτες στον πρώτο όμιλο είχαμε ένα παιχνίδι, αυτό της Καβάλας με τη Βέρεια. Εκεί όπου κέρδισε η Καβάλα με 0-1 με σκόρερ τον Παπαδόπουλο. Λοιπόν, τώρα θα σας πω και τώρα και τους πρώτους σκόρερ της ΓΑΜΑ Εθνικής, έτσι, να σας δώσω κάποιες πληροφορίες, κάποια ονόματα για το ποιοι είναι οι πρώτοι σκόρερ αυτή τη στιγμή στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έτσι ο Παπαδόπουλος είναι ο πρώτος σκόρερ της Καβάλας με 21 γκολ. 19 γκολ έχει πετύχει ο Κυπαρίσης από το Σβορώνο και ο Γνατίδης από τον Πανιόνιο. 18 γκολ έχει πετύχει ο Μπαρμπαρούσης από τη Ρόδο. 17 γκολ ο Γκέκας από την Καβάλα και ο Σέα του Νέστου Χρυσούπολης. 16 γκολ ο Μακρύς από τον Πανεγιάλιο. 14 γκολ ο Ποτουρίδης από τον ΑΟ Ιππάτου με το Βάσκο του Πανθρακικού, 13 γκολ ο Γκαργκαλατζίδης από το Θερμαϊκό Θέρμης, ο Τσιμέλης από τη Ζάκυνθο και ο Τσιλιγκύρης από τον Άρη Πετρούπολης, 12 γκολ ο Ντούλιας από τον Αστέρα Βάρης, 11 γκολ ο Ράνος του Νέστου Χρυσούπολης, ο Σαμπανίδης που έχει παίξει σε Άρη Αβάτου και Καβάλα, ο Κέρι που έχει παίξει σε Αλμυρό και Ρόδο και ο Τοπούζης από το Χανιώτη και στα 10 γκολ είναι ο Σκόνδρας από τα Τρίκαλα, ο Σεχολάρη από τον Εθνικό Νέο Κεραμιδί, ο Σταθόπουλος από την Προοδευτική, ο Νίκολε από τον Εορδαϊκό, ο Καϊμακαμούδης από τον Ατσαλένιο, ο Βιγιάλμπα από τον Θεσπρωτό, ο Καστελιανάκης από τον Αλμυρό, ο Πινέιρο από την ΑΕΜ Εικόνου και ο Μπρούνο από τον που έχει παίξει σε Ελοπιακό και Πανελευσυνιακό φέτος. Πάμε τώρα στη Super League 2, εκεί όπου έχω ετοιμάσει κάποιες σκηνές. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε στο ημίχρονο του αγώνα της ΑΕΚ Β' με το Λεβαδιακό, εκεί όπου ο Λεβαδιακός προηγείται με 0-1. Τώρα να σας πω μια γρήγορα τα παιχνίδια που έχουμε. Έχουμε στις 4 τώρα για τα γκρουπ του προβιβασμού, για τα play-off της Super League 2, Ιωνικός Ηλιούπολη, Καλαμάτα Καλυθέα και Νίκη Βόλου Μακεδονικός. Και για τα γκρουπ του υποβιβασμού έχουμε 3 παιχνίδια στον Βόρειο Όμιλο, Αιωλικός Κοζάνη, Καμπανιακός Ηρακλής και ΠΑΟΚ Β' Αναγέννηση Καρδίτσας. Και στα αριστερά έχω προσθέσει και τα αυριανά ματς, τα παιχνίδια που θα διεξαχθούν αύριο και αυτά είναι του Διαγόρα με το Γιούχτα, του Ντέρμπι Αιωνίων για τις ομάδες Β, Ολυμπιακός Β, Παναθηναϊκός Β και Παναχαϊκή Εγάλεο. Αυτή είναι η σκηνή που έχω για τη Super League 2. Τώρα έχουμε και σκηνές με βαθμολογίες παιδιά, έτσι ξεκινώντας από τη ΓΑΜΑ Εθνική, εκεί όπου έχουμε σήμερα σκηνή με βαθμολογίες, όπως έχουμε πάντα με τον έναν και μοναδικό τον ανεπανάληπτο τον Αποστόλη το Φλιάκο. Η Καβάλα λοιπόν έχει εξασφαλίσει στην ουσία την άνοδο, έτσι. Έχει εξασφαλίσει την άνοδο στη Super League 2 όπως και στον τέταρτο όμιλο Πανιόνιος. Η δυνατή όμιλη είναι ο δεύτερος και ο τρίτος. Το δεύτερο Εθνικός Νέο Κεραμιδίου είναι πρώτος με 68 βαθμούς. Δεύτερη Νέα Αρτάκη με 66. Τρίτος ο Σβορώνος με 63. Στον τρίτο όμιλο πρώτος είναι ο Παναργιακός με 64.
Και δεύτερη Κόρινθος με 63. Λοιπόν, πάμε τώρα στις βαθμολογίες και τη Super League 2, εκεί όπου στο βόρειο όμιλο πρώτος είναι ο Λεβαδιακός με 35 βαθμούς και δεύτερη Λάρισα με 28, και στο νότιο όμιλο τα Χανιά ισοβαθμούν με την Καλλιθέα. Θυμίζω ότι στα play-off της Super League 2 οι ομάδες πήγαν εκεί με τους μισούς βαθμούς που είχαν συγκεντρώσει στην κανονική διάρκεια. Δεν είναι όπως τα play-off της Super League. Και το άλλο που θέλω να πω είναι για τα play-out, όπου στο βόρειο όμιλο ο Ηρακλής είναι πρώτος καθώς κέρδισε τον ΠΑΟΚ Β με 2-1 την προηγούμενη αγωνιστική. Οι ομάδες που είναι στη ζώνη του υποβιβασμού είναι ο Αιωλικός, η Κοζάνη και η Αναγέννηση Καρδίτσας. Και στο νότιο όμιλο οι τρεις ομάδες οι οποίες κινδυνεύουν είναι ο Ολυμπιακός Β, η Παναχαϊκή και ο Παναθηναϊκός Β. Αυτά είχα να προσθέσω γενικά για όλες τις κατηγορίες. Να σας δώσω έτσι και το απαραίτητο ρεπορτάζ. Επίσης στη ΓΑΜΑ Εθνική να σας πω ότι στον τρίτο όμιλο έχουμε ένα παιχνίδι το οποίο θα διεξαχθεί αύριο, γι' αυτό έχω γράψει την ημερομηνία δίπλα, 15 Τετάρτου, που είναι αυτό της Ελλάς Σύρου με την ομάδα από την ΚΟ, ΑΟΠ Ηλίου ΚΟ, το οποίο θα διεξαχθεί αύριο στις 4 η ώρα. Όσα παιχνίδια είναι με κόκκινο σκούρο χρώμα και όσα έχουν έρθει έτσι 0-3 άνευ αγώνα, επειδή υπάρχουν ομάδες που έχουν αποχωρήσει από το πρωτάθλημα όπως γνωρίζετε, όπως είναι ο Κεραυνός Αγγελοχωρίου από τον πρώτο όμιλο και ο Μαγνησιακός και η Φίκη Τρικάλων από το δεύτερο όμιλο. Συνεπώς εκεί έχουμε γράψει 0-3 άνευ αγώνα, έτσι, και όσα παιχνίδια είναι τελικά αποτελέσματα τα έχουμε βάλει με κόκκινο σκούρο χρώμα. Εσείς στο chat θέλω να με ενημερώνετε κάθε φορά που θα μπαίνει γκολ, και τώρα είμαι πολύ έτοιμος να περάσω στα δικά σας μηνύματα, να ακούσω τις δικές σας προβλέψεις, να σας πω και μερικά παιχνίδια που ξεχωρίζω. Στον τέταρτο όμιλο ας πούμε έχει Εθνικός Πειραιός με Πανιόνιο, δύο ιστορικές ομάδες. Βαθμολογικά δεν έχει κάποιο ενδιαφέρον γιατί ο Πανιόνιος έχει κλειδώσει την άνοδο. Παρ' όλα αυτά θα γίνει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι κατά την άποψή μου. Και το παιχνίδι στον πρώτο όμιλο του Θερμαϊκού Θέρμης με τον Έστω Χρυσούπολης. Επίσης θεωρώ ότι θα γίνει και εκεί μια μεγάλη μάχη. Έτσι, λοιπόν, στο Βίζας Μεγάρων Ρόδος έχουμε γκολ. Η Ρόδος έχει περάσει μπροστά με 1-2. Και πάω τώρα να περάσω στα μηνύματά σας, έτσι να δω τι έχετε να μου πείτε σήμερα για τα παιχνίδια που έρχονται σε ΓΑΜΑ Εθνική και σε Super League 2. 93 άτομα έχουμε μέσα στην παρέα. Καλησπέρα Βασίλη, καλησπέρα στον Τόνι τον Παλαμό, στο Στέλιο τον Παπαδόπουλο, Αστέρα Σταυρού. Παιδιά, είναι στον δεύτερο όμιλο, παίζει σήμερα με τη Νέα Αρτάκη, ξεκινάει στις 4 η ώρα το παιχνίδι. Γράψτε όλοι και την ομάδα που υποστηρίζετε. Βασίλη, χτες πριν λίγο ανέφερα για τον Άρη Πετρούπολης που άλλαξε προπονητή. Άμα θέλεις πες μου και εσύ την άποψή σου, άμα συμφωνείς με αυτή την απόφαση που έφυγε ο προπονητής μετά από την ΙΤΑ, έτσι από τη Νέα Ιωνία, θέλω και τη δική σου γνώμη. Καλησπέρα και στο Τζέρνταν Λέων, ωραίο μάτς στη Νίκαια. Πάμε εδώ και στη σκηνή της Super League 2. Ο Ιωνικός παίζει με την Ηλιούπολη σήμερα στις 4 η ώρα. Βλέπετε εδώ πώς τα έχω φτιάξει, έτσι, και σε ΓΑΜΑ Εθνική και σε Super League 2. Ο Ιωνικός παίζει με την Ηλιούπολη. Το Καλαμάτα Καλλιθέας στη Super League 2 επίσης είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Τώρα να σας πω ότι ξεκίνησε και το παιχνίδι του Καμπανιακού με τον Ηρακλή. Έτσι, ΑΕΚ Β για Super League 2 και Πανιόνιος για ΓΑΜΑ Εθνική λέει εδώ. Παιδιά, οι ομάδες Β δεν ανεβαίνουν όπως έχουμε πει. Πάμε όλοι μια κοινοποίηση του live σιγά σιγά να φτάνουμε τα 100 άτομα στην παρέα. Σε λίγο ξεκινάνε τα παιχνίδια. Οπότε έτσι θα σας ενημερώνουμε κάθε φορά που μπαίνει γκολ σε ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Έτσι σιγά σιγά έχουμε τη σέντρα. Στο Βίζας Μεγάρων Ρόδος η Ρόδος είναι μπροστά με 1-2 σε αυτό το παιχνίδι. Σε λίγο θα έχουμε και τη σέντρα. Η Ρόδος που για ένα διάστημα στη ΓΑΜΑ Εθνική ήταν στην πρώτη θέση του τρίτου ομίλου. Τώρα είχε, με σε ένα διάστημα όμως γνώρισε και κάποιες συνεχόμενες ήττες. Να σας πω ότι στο παιχνίδι του Αστέρα Βάρης με την Αέρα Φάντου, η Αέρα Φάντου έμεινε με 9 παίκτες. Έτσι, λοιπόν, ξεκινάνε τα παιχνίδια. Βλέπετε εδώ και την καρτέλα με τη Super League 2. Έχουμε σέντρα και στην Καλαμάτα στο πολύ μεγάλο παιχνίδι Καλαμάτα Καλλιθέα για τον Νότιο Όμιλο. Η Καλαμάτα πως τώρα δεν έχει κερδίσει στα play-off.
και είναι στην πέμπτη θέση με 19 βαθμούς. Η Καλυθέα ισοβαθμεί με τα Χανιά. Η Καλυθέα στην κανονική διάρκεια ήταν πιο ψηλά, αλλά σας είπα ότι στα play-off της Super League 2 οι ομάδες συγκεντρώνουν τους μισούς βαθμούς σε σχέση με αυτούς που είχαν στην κανονική διάρκεια. Επιστρέφουμε στη σκηνή της Γάμα Εθνικής. Έτσι έρχομαι και στα μηνύματά σας. Με ενημερώνετε κάθε φορά που μπαίνει γκολ. Το γράφετε, θα ενημερώνω και εγώ εννοείται. Έτσι και το Άρης Πετρούπολης προοδευτική επίσης είναι τρομερό μάτς. Ο Άρης Πετρούπολης αντιμετωπίζει την ιστορική προοδευτική. Έτσι πολύ ωραίο παιχνίδι και αυτό. Δεν ξέρω, Βασίλη, πες μας εσύ στο chat αν είσαι στο γήπεδο για αυτό το παιχνίδι. Γενικά ξεχωρίζω αρκετά παιχνίδια και σήμερα. Και το παιχνίδι της Νέα Σαρτάκη με τον Αστέρα Σταυρού επίσης είναι ωραίο μάτς. Να πούμε. Λοιπόν, για να δω σιγά σιγά τι έχετε να πει, το είστε στην παρέα μας. Κάντε όλοι μία ένα like, εγγραφή και κοινοποίηση. Καλησπέρα και στον Πέτρο. Έτσι, καλησπέρα σε όλα τα παιδιά που έχουν συντονιστεί. Πιερικός θα νικήσει, λέει ο Γάβι Πι. Σήμερα ο Παναργιακός παίζει στο Αίγιο. Σήμερα δύσκολο παιχνίδι. Σωστό και το σχόλιο του Τόνι. Πάμε τώρα στον τρίτο όμιλο να σας πω κάποια πράγματα για τις δύο ομάδες που είναι στην κορυφή. Ο Παναργιακός είναι στον έναν βαθμό διαφορά από τη δεύτερη Κόρινθο. Ο Παναργιακός παίζει στο Αίγιο με τον Πανεγιάλιο. Η Κόρινθος παίζει με την Ουραγό, με τον Ουραγό της βαθμολογίας. Έτσι το Μεσολόγγι. Για την ΑΕΚ Β' αν εννοείς, είμαστε στο ημίχρονο εκεί. Έχουμε σέντρα και στα παιχνίδια της Super League 2. Με το που μπαίνει γκολ, έτσι θα κάνουμε τις εναλλαγές των σκηνών, όπως βλέπετε από εμάς. Μόνο στο παιχνίδι του Αιωλικού με την Κοζάνη ακόμα δεν έχουμε σέντρα. Έτσι, βλέπετε εδώ και τα παιχνίδια, πολύ ωραία μάτς. Και το Νίκη Βόλου Μακεδονικός είναι ματσάρα και το Καλαμάτα Καλυθέα, θεωρώ. Πάμε πίσω και στις βαθμολογίες της Super League 2 επειδή σας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, είμαι σίγουρος, για το ποιες ομάδες διεκδικούν την άνοδο. Εδώ τα play-off είναι τα group του προβιβασμού και τα play-out τα group του υποβιβασμού. Έτσι, οι τρεις ομάδες που είναι στις τελευταίες θέσεις είναι αυτές που είναι στη ζώνη του υποβιβασμού, στα play-out. Και στα play-off η ομάδα που θα τερματίσει στην πρώτη θέση από κάθε όμιλο παίρνει την άνοδο. Θα έχουμε δύο ομάδες που θα ανέβουν. Συνεχίζετε δυναμικά να μας στηρίζετε και εδώ βλέπετε και τις βαθμολογίες στη Γάμα Εθνική, εκεί όπου στο δεύτερο και στον τρίτο όμιλο πραγματικά γίνεται πολύ μεγάλος χαμός. Πολύ μεγάλος χαμός, συγγνώμη. Λοιπόν, ο Εθνικός 1-0 ανοίγει το σκορ έτσι στην αναμέτρησή του με τον Πανιόνιο. 1-0 για τον Εθνικό μόλις το δεύτερο λεπτό με σκόρερ τον Αντωνίου. Θα έρθω τώρα αμέσως στα μηνύματά σας να δω αν πέρα από τον Εθνικό έχει σημειωθεί κάποιο άλλο τέρμος τώρα στη Γάμα Εθνική. Δεν βλέπω κάτι. 1-0 λοιπόν, ο Εθνικός έχει ανοίξει το σκορ. Λοιπόν, για να δω τα μηνύματά σας, να δω τι έχετε να σχολιάσετε. Έτσι, νίκη και σήμερα προοδευτική στην Πετρούπολη. Έχουμε και πολλούς φίλους της προοδευτικής. Το θυμάμαι από την προηγούμενη φορά. Είμαστε πολύ χάλια στη Ριζούπολη. Απαράδεκτα κακή, ενώ ο κόσμος ήθελε αυτό το κύπελο και κινητοποιήθηκε, λέει εδώ ο Βασίλης. Καλησπέρα και στον Χρήστο. Έτσι, καλησπέρα και σε σένα, φίλε. Σε όλα τα παιδιά εδώ. Τα καλησπερίζω. 0-0 είναι ο Πανελευσινιακός, παίζει με η Άλισο σήμερα, παιδιά, σημειώσαμε και τον γκολ του Εθνικού. Πάμε τώρα να επιστρέψουμε στη σκηνή της Super League 2 να δούμε μήπως εκεί έχουμε κάποιο τέρμα. Έτσι έχουμε σέντρα τώρα και στο παιχνίδι του Αιωλικού με την Κοζάνη, δεν έχουμε κάποιο γκολ ως τώρα. Έτσι βλέπετε εδώ πως έχω φτιάξει τις σκηνές. Λεπτό προς λεπτό όλα τα παιχνίδια στα δεξιά μου και κάτω από μένα ακριβώς τα αυριανά μάτς. Αύριο έχουμε και πολύ μεγάλο ντέρμπι Ολυμπιακός Β, Παναθηναϊκός Β. Και άμα δείτε τις βαθμολογίες παιδιά στη Super League 2, έτσι οι ομάδες Ολυμπιακός Β, Παναχαϊκή και Παναθηναϊκός Β έχουν τους ίδιους βαθμούς. Έτσι οπότε θα γίνει μεγάλη μάχη και για την παραμονή. Καθώς οι ομάδες Β' δεν ανεβαίνουν αλλά πέφτουν κανονικά φέτος, έχει αλλάξει ο κανονισμός και για τον Ολυμπιακό Β' δεν περίμενα να χάσει από το Εγάλεο μέσα στην έδρα του πριν δύο αγωνιστικές. Ο Παναργιακός προβλέπω ότι θα πάρει την άνοδο, η Κόρινθος θεωρώ ότι διαχειρίστηκε
Πολύ λάθος τις καταστάσεις, ο προπονητής έφυγε, μετά ήρθε ο Φιντάνης. Έτσι μετά έγινε αυτό με τον Γκούγια μετά από το παιχνίδι με τον Παναργιακό. Γενικά η Κόρινθος έχει διαχειριστεί πολύ λάθος τις καταστάσεις. Οπότε βλέπω τον Παναργιακό να, εκμεταλλεύεται αυτό. Έτσι, Πιερικός θα βάλει ένα γκόλ. Ο Πιερικός παίζει σήμερα με το Θεσπρωτό φίλε Γάβι Πι στο δεύτερο όμιλο. Λοιπόν, για να δω αν έχει σημειωθεί κάποιο άλλο τέρμα, το οποίο να μην έχω σημειώσει. Προς το παρόν δεν βλέπω κάτι. Έτσι, ωραία παιχνίδια και το Αρισαβά του Δόξα Δράμας θα έλεγα. Ο Πανθρακικός παίζει με την Αναγέννηση Επανομής. Επίσης, ωραίο μάτς τώρα. Για τον Ηλυσιακό, για την αναμέτρησή του με τον Περαμαϊκό, δεν ξέρω αν κάποιος έχει ρεπορτάζ από αυτό το παιχνίδι. Προς το παρόν, για αυτό το μάτς δεν έχω κάποια ενημέρωση. Έτσι. Πάντως, παιδιά, άμα δείτε πάλι τη σκηνή με τις βαθμολογίες στη Γάμα Εθνική, θα καταλάβετε το χαμό που γίνεται σε δεύτερο και τρίτο όμιλο. Τώρα να σας πω και κάποιες πληροφορίες για τη ζώνη του υποβιβασμού. Οι ομάδες που είναι στην 11η θέση θα δώσουν μπαράς. Η Νίκη Ευκαρπίας είναι στην 11η θέση του πρώτου ομίλου και έχει 5 βαθμούς διαφορά από τη 12η Δόξα Δράμας. Στο δεύτερο όμιλο η Αναγέννηση Άρτας έχει 42 βαθμούς, είναι στην 11η θέση. 12ος ο Αστέρας Πετρητή με 41, 13η Θύελλα Κατσικά με 39, 10ατα τα Τρίκαλα με 43, όπως 43 έχουν και ο Ερδαϊκός και ο Θεσπρωτός. Οπότε το Τρίκαλα Θεσπρωτός, το Πιερικός Θεσπρωτός είναι πολύ σημαντικό μα σήμερα για το Θεσπρωτό. Στον τρίτο όμιλο η ΑΕΜ Εικόνου είναι 10η, έτσι και 12ος είναι ο ΠΑΟ Βάρδας με 40 βαθμούς. Στον τέταρτο όμιλο γίνεται χαμός. Άγιος Νικόλος, Απόλλων Σμύρνης και Προοδευτική έχουν 39 βαθμούς. Ο Ελοπιακός έχει 38. Ο Ατσαλένιος και το είπα το 41. 42 έχει το Χαϊδάρι. Δηλαδή μπορεί να βλέπετε το Χαϊδάρι στην έκτη θέση. Αλλά κινδυνεύει και το Χαϊδάρι γιατί είναι 4 βαθμούς πιο πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού. Το Χαϊδάρι το οποίο ξεκίνησε πολύ καλά τη σεζόν φέτος. Λοιπόν, δεν έχουμε κάποιο τέρμος τώρα στα πρώτα λεπτά της Super League 2, οπότε θα επιστρέψουμε στη Γάμα Εθνική, να δούμε εκεί άμα έχει σημειωθεί κάτι. Πάντα στο chat με ενημερώνετε, μη σταματάτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας και να γράψετε μία όλη τις περιοχές που μας παρακολουθείτε, παιδιά. Θέλω όλα τα παιδιά εδώ που μας παρακολουθούν να γράψουν το μέρος που μας βλέπουν. Έτσι, περιοχή, στείλτε και μηνύματα. Λοιπόν, καλησπέρα και στο φίλο. Ένας αληθινός τον CA30 φίλου λέει: ένας αληθινός ποδοσφαιρόφιλος θα προτιμήσει να δει Τρίκαλα Κιλελέρ παρά Liverpool Crystal Palace. 0-0 Ηλυσιακός Περαμαϊκός. 0-1 ο Περαμαϊκός, με ενημερώνει εδώ ο Τόνι. Μόνο νίκη Προοδευτικάρα από τον Κωνσταντίνο. Άγιος Νικόλαος Αλμυρός 0-1. Καλησπέρα, Νίκο. Τώρα είμαστε έτοιμοι να σημειώσουμε όλα τα σκορ. Πράγματι, πολύ σωστός ο Τόνι ο Μπαλαμός. Ο Αλμυρός έχει ανοίξει το σκορ στην αναμέτρησή του με τον Άγιο Νικόλαο. Το σημειώνουμε και εδώ να το βλέπετε στην οθόνη. Και το άλλο παιχνίδι είναι ο Περαμαϊκός, ο οποίος στην αναμέτρησή του με τον Ηλυσιακό έχει ανοίξει το σκορ και έχει κάνει το 0-1. Τα σημειώνουμε όλα εδώ. Θέλω να μου πείτε κι άμα φαίνονται καλά τα παιχνίδια, ότι είναι όλα ok. Λοιπόν, στο δεύτερο όμιλο τώρα έχουμε γκολ, εκεί θα σας πάω. Καθώς η Νέα Αρτάκη έχει ανοίξει το σκορ, παιδιά, Νέα Αρτάκη 1-0 τον Αστέρα Σταυρού. 1-0 για τη Νέα Αρτάκη. Έτσι, να σας ενημερώνουμε και εκεί. Λοιπόν, αυτά για τη Γάμα Εθνική. Και τώρα έχουμε γκολ στη Super League 2, το άκουσα. Και το γκολ το πέτυχε ο ΠΑΟΚ Β' 1-0 στην αναμέτρησή του με την Αναγέννηση Καρδίτσας. Πάμε τώρα λίγο στις βαθμολογίες της Super League 2 γιατί μου δίνεται ωραία πάσα. Για να σας πω ότι η Αναγέννηση Καρδίτσας έχει 19 βαθμούς, όπως 19 έχει ο Καμπανία και ο Καμπανιακός. Και σήμερα έχουμε ΠΑΟΚ Β' Αναγέννηση Καρδίτσας και έχουμε επίσης και το παιχνίδι του Ηρακλή με τον Καμπανιακό, οπότε είναι δύο πολύ σημαντικά παιχνίδια και έχουμε γκολ στον πρώτο όμιλο τώρα, παιδιά.
της Γάμα Εθνικής, καθώς ο Άρης Σαββάτου έχει ανοίξει το σκορ στην αναμέτρησή του με τη Δόξα Δράμας. Άρης Σαββάτου, παιδιά, Δόξα Δράμας, 1-0 το σημειώνουμε, έτσι και αυτό στη σκηνή μας που έχουμε φτιάξει. 1-0 για τον Άρη Σαββάτου, δεν βλέπω κάποιο άλλο τέρμα, είμαι έτοιμος να περάσω στα μηνύματά σας. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Παναγιώτη τον Παράλεμο. Η Καβάλα ανέβηκε, γκόλ η Αρτάκη, σωστός ο Κώστας. Καλησπέρα από Πασαλιμάνη, προοδευτική για πάντα. Έτσι, παιδιά, βλέπω παδούς από όλες τις ομάδες. Ο Πανιόνιος, όντως ιστορική ομάδα, κατάφερε να πάρει έτσι την άνοδο. Θεολόγος σκόρερ του Άρη Σαββάτου, λέει εδώ Τόνιο Μπαλαμός. Λοιπόν, για να δούμε τώρα για τον Άρη Σαββάτου κάποιες πληροφορίες. Να σας πω ακριβώς που βρίσκεται στον πρώτο όμιλο. Ο Άρης Σαββάτου, παιδιά, βρίσκεται στην έκτη θέση της βαθμολογίας της ΓΑΜΑ Εθνικής, γιατί η Δόξα Δράμας, σας το είπα, το βλέπετε και εδώ, ότι ο Άρης Σαββάτου είναι έκτος και έχει πραγματοποιήσει μια καλή πορεία. Έτσι, πάμε πίσω στη σκηνή εδώ της ΓΑΜΑ Εθνικής. Σας είπα και για τον Άρη Πετρούπολης που έφυγε ο προπονητής. Ο Άρης Πετρούπολης πάντως στη βαθμολογία, άμα δείτε, είναι στην τρίτη θέση. Του είχαν αφαιρεθεί βαθμοί στην αναμέτρηση που είχε με τον Αλμυρό Γαζίου εκτός έδρας, αλλά τους πήρε πίσω. Λοιπόν, τώρα έχουμε γκολ στη Super League 2, παιδιά, 0-2 ο Λεβαδιακός στην ΑΕΚ Β. Έτσι, 0-2 ο Λεβαδιακός. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ σημειωμένο. Ο Λεβαδιακός έχει κάνει το 0-2. Ο Λεβαδιακός που είναι στην πρώτη θέση, να το πούμε και αυτό, το γνωρίζετε όλοι, είναι στους 7 βαθμούς πιο πάνω από τη Λάρισα, η οποία Λάρισα, όπως βλέπετε, σήμερα έχει ρεπό. Έτσι, στα play-off της Super League 2 είναι 5 ομάδες που συμμετέχουν στα play-off, οπότε πάντα μία ομάδα έχει ρεπό. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τη σκηνή της ΓΑΜΑ Εθνικής, παιδιά. Έτσι, πάμε λίγο να ανεβαίνουμε, πάμε λίγο να δω τα δικά σας μηνύματα, τις δικές σας προβλέψεις και τις δικές σας απόψεις. Ο Θεολόγος σκόρερ του Άρη Σαββάτου. Στο δεύτερο όμιλο η Αρτάκη έχει ανοίξει το σκορ και 0-1 η Κόρινθος με τον Παπουλή στην αναμέτρησή της με τον Ουραγό Μεσολόγγι. Έτσι που η ΑΕ Μεσολογγίου είναι ουραγός. Έχει σημειώσει μόνο, έχει πάρει μόνο 3 βαθμούς. Έτσι, 0-1 λοιπόν για την Κόρινθο. Και το άλλο που θέλω να σχολιάσω είναι για τη Βέρεια, παιδιά, που και αυτή είναι μια ομάδα. Παιδιά, επίσης, συγγνώμη, τώρα το είδα, sorry άμα δεν είδα κάποιο μήνυμα, το γκολ του Περαμαϊκού έχει ακυρωθεί στην αναμέτρησή του με τον Ηλυσιακό. Η Βέρεια, για τη Βέρεια, παιδιά, θέλω να σχολιάσω ότι από εκεί που ήταν να ανέβει έτσι στη Super League, του χρόνου θα αγωνίζεται στα τοπικά. Έτσι, η Βέρεια λοιπόν υποβιβάστηκε και μαθηματικά. Χριστογιάννης ο σκόρερ του Αλμυρού Γαζίου, ΑΕΚ Άρης ποιος θα κάνει περιγραφή, ο Δημήτρης θα είναι στην περιγραφή. Έτσι, 0-2, ναι, ο Λεβαδιακός έχει κάνει το 0-2, παιδιά. Πάμε πάλι στη σκηνή που έχουμε τα μάτς στη Super League 2. Τα βλέπετε εδώ. Βλέπετε και σε ποιο λεπτό είναι η αναμέτρηση, παιδιά. Έτσι συνεχίζεται δυναμικά. Μας στηρίζετε όλοι με subscribe και like. Πραγματικά θέλουμε ακόμα 54 like για να φτάνουμε τα 100 σιγά σιγά. Ο Αποστόλης θα είναι σήμερα στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού με τη Λαμία, φίλε Βασίλη. Έτσι εκεί θα τον απολαύσετε στην περιγραφή. Τώρα στον πρώτο όμιλο ο Άρης Σαββάτου έχει κάνει 2 τα τέρματά του. Οπότε πάμε πίσω στην σκηνή της ΓΑΜΑ Εθνικής. Έτσι, εκεί όπου ο Άρης Σαββάτου έχει κάνει 2 τα τέρματά του. Έτσι μπορώ να πω ότι εντάξει, η Δόξα Δράμας και αυτή πιστεύω ότι δύσκολα θα γλιτώσει τον υποβιβασμό. Και αυτή η ιστορική ομάδα. Σε λίγο θα λήξει και αναμέτρηση της Ρόδου με τον Βίζαντα Μεγάρον, θα το βάλουμε τελικό. Και 0-1 ο Ατσαλένιος στην αναμέτρησή του με τον Ατρόμητο Πειραιά. Ο Ατσαλένιος εδώ έχει κάνει το 0-1 στο 5ο λεπτό με σκόρερ το Μέμο. Έτσι, εννοείται ότι άμα κάποιοι από εσάς είστε στα γήπεδα, μπορείτε να μας ενημερώνετε για το ρεπορτάζ. Έτσι,
για το τι γίνεται, μπορείτε να μας ενημερώνετε. Έτσι συνεχίζετε να στηρίζετε εδώ το Vasco Sports με like και εγγραφή. Συνεχίζετε να μας στηρίζετε δυναμικά, όλη εγγραφή, subscribe και like. Έτσι, περιμένουμε τώρα να δούμε. Λοιπόν, πάμε λίγο στη Super League 2, να δούμε τι έχει να γίνει. Εδώ τα παιχνίδια τα βλέπετε κανονικά, στο Καλαμάτα Καλυθέα. Να σας δώσω και κάποια προγνωστικά, βλέπω να κερδίζει Καλυθέα. Στο Νίκη Βόλου Μακεδονικός, αυτό το βλέπω Χ. Και στο Ιωνικό Σιλιούπολη για κάποιο λόγο το βλέπω άσο, πιστεύω ότι ο Ιωνικός θα κερδίσει. Τώρα στο Καμπανιακό Σιρακλής το βλέπω διπλό. Στο Αιωλικό Κοζάνη το βλέπω προς ισοπαλία να πηγαίνει. Και ο ΠΑΟΚ Β πιστεύω ότι θα κερδίσει την αναγέννηση Καρδίτσας. Έτσι στο Κοζάνη Αιωλικός παίζουν οι δύο τελευταίοι, να πούμε. Ο Αιωλικός είναι το φαβορί για υποβιβασμό, παιδιά. Βλέπετε εδώ και τις βαθμολογίες. Επιστρέφουμε στη σκηνή της Γάμα Εθνικής. Για να δούμε αν εκεί έχει σημειωθεί κάποιο τέρμα. 2-1 η Δόξα Δράμας μειώνει στο σκορ. Αυτό το μάτς βγήκε over πριν πάμε στο 15 λεπτό. 2-1 παιδιά για τη Δόξα Δράμας. Έτσι το σημειώνουμε και αυτό, ότι η Δόξα Δράμας έχει μειώσει το σκορ. Θέλω να μου πείτε πως το βλέπετε και αυτό το παιχνίδι. Έτσι λοιπόν συνεχίζετε δυναμικά να μας στηρίζετε. Βλέπετε εδώ τι έχουμε ετοιμάσει, Γάμα Εθνική και Super League 2 με μια ποικιλία έτσι σκηνών σήμερα, και η Επισκοπή ανοίγει το σκορ στον τέταρτο όμιλο απέναντι στον Φωνέα των Γιγάντων, το Φωστήρα, 1-0 για την Επισκοπή παιδιά. Βλέπετε εδώ τα έχουμε σημειωμένα όλα, έτσι 1-0 για την Επισκοπή. Έτσι για να δω τώρα κάποια μηνύματα στο live. Κυριακίδης με πέναλτι για τη Δόξα Δράμας. Η Ελασσίρου αδερφέ παίζει αύριο στις 4 η ώρα. Αύριο παίζει η Ελασσίρου, γι' αυτό το έχω βάλει σε παρένθεση 15 Τετάρτου, φαίνεται εδώ. Έτσι ελπίζω να βλέπετε καλά τα παιχνίδια. Αν μπορείς διάβασε το σχόλιο. Πραγματικά τι να πω, σήμερα δεν μπορεί να βάλει γκολ σε ένα λεβαδιακό. Τι να πω, λέει εδώ Ηλίας ο Καρασαβίδης. Γιατί Μαρκό είναι στο 0-0 με τον Μπάο Βάρδας. Έτσι είναι στο 0-0. 1-0 το ύπατο την Αγία Παρασκευή, μας ενημερώνει εδώ Τόνιο Μπαλαμός, ότι το ύπατο όντως έχει κάνει το 1-0. Το επιβεβαιώνω με σκόρερ τον Τιάγκο. Έτσι το ύπατο έχει κάνει το 1-0. 1-0 λοιπόν για το ύπατο με σκόρερ τον Τιάγκο. Το σημειώνουμε και αυτό. Έτσι ότι έχει ανοίξει το σκορ. Σε λίγο θα έχουμε και τον Αποστόλη Φλιάκο, θα βγει σε λίγο στον αέρα να πει μια καλησπέρα. Έτσι συνεχίζετε δυναμικά να μας στηρίζετε εδώ στο live. Με το like σας και με την εγγραφή σας. Βλέπετε εδώ σήμερα τι σας έχουμε ετοιμάσει. Πάμε τώρα στη Super League 2 να δούμε και εκεί. Εκεί παιδιά ακόμα δεν έχουμε goal στα παιχνίδια που άρχισαν στις 4 στα play-off. Έτσι Ιωνικός Ηλιούπολη, που η Ηλιούπολη θεωρώ ότι είναι και η έκπληξη έτσι, φέτος στη Super League 2, γιατί πέρασε στα play-off, κάτι που δεν νομίζω πολύ να το περίμεναν, και διεκδικεί άνοδο. Γενικά στο Νότιο Όμιλο όλες οι ομάδες, θεωρώ τις 4 από τις 5 ομάδες ότι είναι στο κόλπο της άνοδου. Στο Βόρειο Όμιλο θεωρώ ότι ο Λεβαδιακός έχει κλειδώσει την άνοδο και τώρα θα είναι 10 βαθμούς πάνω από τη Λάρισα. Η Λάρισα σήμερα έχει ρεπό, και εδώ βλέπετε τους αγώνες που έχει δώσει κάθε ομάδα. Δίπλα από τους αγώνες στη δεύτερη στήλη είναι τα γκολ που έχει βάλει αριστερά και τα γκολ που έχει δεχθεί η κάθε ομάδα προς τα δεξιά, και ακόμα πιο δίπλα οι βαθμοί που έχει συγκεντρώσει η κάθε ομάδα, και έχουμε και τις βαθμολογίες της Γάμα Εθνικής εδώ, όπου βλέπετε πώς έχουν πάει οι ομάδες και τις ομάδες που προπορεύονται. Στον πρώτο όμιλο πρώτη είναι η Καβάλα, στον δεύτερο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου, στον τρίτο ο Παναργιακός, στον τέταρτο ο Πανιώνιος ανέβηκε και μαθηματικά. Πέναλτι τώρα για το Βίζαντα Μεγάρων έχουμε στον τρίτο όμιλο της Γάμα Εθνικής. Και 0-1 η Θύελλα Κατσικά, παιδιά, αυτό κι αν είναι βόμβα,
Η Θύελλα Κατσικάς ανοίγει το σκορ στην αναμέτρησή της με τον Σβορώνο. 0-1 παιδιά, αυτό κι αν είναι έκπληξη. Έτσι, αυτό κι αν είναι έκπληξη παιδιά. Με τη Θύελλα Κατσικάς να ανοίγει το σκορ. Για να δούμε τώρα, στον πρώτο όμιλο προς το παρόν δεν έχουμε κάτι. Η αναμέτρηση του Νέστου Χρυσούπολης με τον Θερμαϊκό Θέρμης. Έτσι, αυτή την αναμέτρηση εγώ θα τη χαρακτήριζα ενδιαφέρουσα. Έτσι. Λοιπόν, για να δω τώρα τα μηνύματα και τι έχετε να σχολιάσετε. Θύελλα Κατσικάς 1-0. Περαστικά, παιχταρά μου, περαστικά, πραγματικά σιδερένιος. Αδερφέ σιδερένιος, Βασίλη μου σιδερένιος, παιχταρά μου. Με φίλιο, πολύ σωστά. Χάνεις το Αίγιο του Άργος, λέει εδώ ο φίλος. Περαστικά, βασιλάρα, περαστικά. Χάνει ο Παναργιακός. Για να δω αν όντως ισχύει. Έτσι, προς το παρόν δεν βλέπω να έχει βάλει γκολ ο Πανεγιάλιος. Δεν βλέπω κάτι προς το παρόν. Ο ΠΑΟΚ αν έχει κόσμο σήμερα στον αγώνα. Για τον ΠΑΟΚ Β δεν έχω κάποιες πληροφορίες. 2-2 ο Βίζας με ντερβίση μετά από την απόκρουση πέναλτι. Πολύ σωστή ενημέρωση από τον Τόνι τον Παλαμό και αυτό είναι και το τελικό αποτέλεσμα, οπότε το σημειώνουμε ως τελικό. Βίζας Μεγάρων Ρόδος 2-2, οπότε το βάζω και αυτό ως τελικό. Έτσι με σκούρο κόκκινο χρώμα βλέπετε εδώ τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, συνεχίζετε δυναμικά, μας στηρίζετε όλοι με like και εγγραφή. Πάμε σιγά σιγά να φτάνουμε τα 100 like. Θυμίζω ότι σήμερα έχουμε και Αποστόλη Φλιάκο στο Παναθηναϊκός Λαμία και Δημήτρη Παϊταρίδη στο ΑΕΚ Άρης. Έτσι αυτό είναι το πρόγραμμα. Έτσι σιγά σιγά περιμένουμε, σε λίγο θα βγει και Αποστόλης ο Φλιάκος να πει μια καλησπέρα. Λοιπόν, για να δω τα δικά σας μηνύματα, να δω τι έχετε να σχολιάσετε. Ο Ηλυσιακός 1-0. Έτσι παιδιά, αυτό που λέει ο Γιάννης Ονανόπουλος, μη λέτε πράγματα που δεν ισχύουν, άμα αυτό δηλαδή. Ο Άλεξ ρώτησε συγκεκριμένα, ο Άλεξ ρώτησε. Ο Λέος Κορντάρας είπε ότι χάνει στο Αίγιο του Άργος, δεν ισχύει φίλε μου κάτι τέτοιο. Λοιπόν, Ελοπιακός Χαϊδάρη 1-0 για τον Ελοπιακό, εκεί που σας είπα κάποια πράγματα. Για το Χαϊδάρη ο Ελοπιακός όντως έχει ανοίξει το σκορ. Με σκόρερ τον Σπανό, το σημειώνουμε και αυτό. Έτσι σημειώσαμε εδώ και αυτό το γκολ. Για να δω μήπως έχουμε κάτι άλλο. Έτσι και 1-0 ο Ηλυσιακός με σκόρερ το Λέκα στην αναμέτρησή του με τον Περαμαϊκό. Εκεί όπου ακυρώθηκε το γκολ του Περαμαϊκού. Έτσι συνεχίζεται δυναμικά, μας στηρίζετε όλοι. 42 like ακόμα θέλουμε να φτάνουμε τα 100 σιγά σιγά. Να πούμε, μην ξεχνάμε ότι η ΑΕΚ Β μπορεί να το γυρίσει γιατί έχανε 3-2 από το Μακεδονικό και τι είχε κάνει 3-3, από ό,τι όλα γίνονται. Εντάξει παιδιά, όλα γίνονται στο ποδόσφαιρο, αλλά εντάξει δεν το θεωρώ πολύ πιθανό Άλεξ αυτό. Χανιώτης Απόλλων Παραλιμνίου 0-1 με Κατσαμάγκα, λέει εδώ πάρα πολύ σωστά, Απόλλωνας Παραλιμνίου ανοίγει εδώ το σκορ 0-1 για τον Απόλλωνα Παραλιμνίου. Και στο Θεσπρωτός Πιερικός έχει κερδίσει πέναλτι ο Θεσπρωτός. Σας ενημερώνω και γι' αυτό. Βλέπετε εδώ και τη Super League 2, τα παιχνίδια και σε ποιο λεπτό είναι. Όλα τα βλέπετε εδώ. Έτσι. Και τα σκορ όλα σημειωμένα, αλλά και τα αυριανά μάτς. Βλέπετε εδώ τι έχουμε. Προς το παρόν δεν έχουμε κάποια εξέλιξη στη Super League 2. Οπότε μένουμε στη ΓΑΜΑ Εθνική να δούμε μήπως εκεί σημειωθεί κάποιο τέρμα. Τώρα για τον Ελοπιακό να πούμε μερικά πράγματα που αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει το σκορ στην αναμέτρησή του με το Χαϊδάρι. Να σας πω ότι ο Ελοπιακός είναι στη 12η θέση. Έτσι είμαστε εδώ στις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Στη 12η θέση βρίσκεται ο Ελοπιακός, έχει 38 βαθμούς. Οπότε άμα κερδίσει πάει στους 41 και από εκεί που είναι 12ος μπορεί να σωθεί, όπως και η Επισκοπή μπορεί να σώσει την κατηγορία.
φωστήρας περαμαϊκός ερμίζωνιανών, καλά γιαγιά Παρασκευή και ατρόμητο Πειραιά δεν το σχολιάζω. Δε, θεωρώ ότι πολύ δύσκολα θα σώσουν την κατηγορία. Επιστρέφουμε εδώ, στη σκηνή με τους αγώνες της ΓΑΜΑ Εθνικής, να δούμε τι γκολ έχουμε, αν έχουμε κάτι. Ο Θεσπρωτός έχει κερδίσει πέναλτι 1-0 ο Βατανιακός στην αναμέτρησή του με την αναγέννηση Άρτας. Έτσι ο Βατανιακός, παιδιά, έχει ανοίξει το σκορ. Οπότε το σημειώνουμε 1-0 για το Βατανιακό. Στον πρώτο όμιλο τώρα δεν βλέπω κάτι. Συνεχίζεται δυναμικά, μας στηρίζετε. Έτσι να δω τι έχετε να σχολιάσετε. Ποιος πιστεύει ότι θα βγει στο δεύτερο όμιλο? Πολύ ωραία ερώτηση. Ο Εθνικός Κεραμιδίου θεωρώ ότι έχει ένα μικρό προβάδισμα. Το ότι είναι και κλεισμένο το Πανεγιάλος Πανεργιακός και δεν υπάρχει τηλεοπτική κάλυψη είναι πολύ ύποπτο, λέει εδώ. Κόκκινη ο Πιερικός. Ισοφάρισε σε ένα-ένα αναγέννηση Άρτας. Απίστευτα πράγματα εδώ με το που βάζει τον γκολ ο Βατανιακός. Χαμένο πέναλτι να πούμε για το Θεσπρωτό, στο Θεσπρωτός Πιερικός και ο Πιερικός παίζει με 10. Στο 21 ο Βατανιακός προηγήθηκε, ισοφάρισε αναγέννηση Άρτας. 1-1 λοιπόν το σκορ εκεί, στο Βατανιακός αναγέννηση Άρτας. 1-1 το σκορ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δικά σας μηνύματα, να δω τι έχετε να σχολιάσετε. Πάμε, Γιάρα, χαιρετίσματα. Καλησπέρα και σε σένα, φίλε. Έτσι, γράψτε όλοι από πού μας βλέπετε και την πρόβλεψή σας για τα παιχνίδια σιγά-σιγά. 260 άτομα έχουμε μέσα, πάμε σιγά-σιγά να φτάνουμε 400 άτομα. Γκολ το Άργος, μας ενημερώνει εδώ ο Νίκος. Ο Παναθηναϊκός παίζει στις 5, φίλε μου Γιώργο Λαφάζη. Λοιπόν, για τον Παναργιακό, παιδιά, δεν βλέπω να έχει μπει κάποιο γκολ σε αυτή την αναμέτρηση. Πάμε τώρα και στη Super League 2 να δούμε λίγο τα παιχνίδια, να θυμηθείτε κι εσείς λίγο τα μάτς που διεξάγονται αυτή τη στιγμή, τα βλέπετε στην οθόνη. ΑΕΚ Β' Λεβαδιακός στο 68-02, Ιωνικός Ηλιούπολη 0-0 στο 28, Καλαμάτα Καλυθέα 0-0 στο 29, Νίκη Βόλου Μακεδονικός 0-0 στο 27. Τώρα στα γκρουπ του υποβιβασμού Αιωλικός Κοζάνη 0-0 στο 25, Καμπανιακός Ηρακλής 0-0 στο 29, ΠΑΟΚ Β' Αναγέννηση Καρδίτσας 1-0 στο 28. Αύριο στις 4, 3 μάτς στα play-out του Νοτίου Ομίλου, Διαγόρας Γιούχτας, Ολυμπιακός Β' Παναθηναϊκός Β' και Παναχαϊκή Εγάλεο. Το έχουμε βάλει και αυτό, έτσι να φαίνεται. Επιστρέφουμε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έτσι εδώ σχολιάζουμε για ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Λίγα γκολ ως τώρα, περίμενα λίγα παραπάνω να έχουμε, αλλά εντάξει, έχουμε δει ωραία μάτς. Το Βατανιακός αναγέννηση Άρτα στο 21 προηγήθηκε ο Βατανιακός, μετά έγινε το 1-1 καπάκι. Λοιπόν, πάω τώρα να διαβάσω τα μηνύματά σας. 2-0 είναι Αρτάκι, 0-1 ο Παναργιακός, έχετε απόλυτο δίκιο, παιδιά, είστε πολύ σωστοί. Ο Παναργιακός με Ντεσόουζα έχει κάνει το 0-1, συνεπώς αν κερδίσει σήμερα θα συνεχίσει να προπορεύεται, το σημειώνουμε και αυτό. Και η Νέα Αρτάκη έχει κάνει το 2-0 στο δεύτερο όμιλο στην αναμέτρησή της με τον Αστέρα Σταυρού. Ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου δεν έχει σκοράρει ακόμα. Έτσι να σας ενημερώσουμε και γι' αυτό. Στους 68 βαθμούς είναι ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου. 66 βαθμούς έχει η Νέα Αρτάκη. Έτσι πάμε λίγο στη βαθμολογία της ΓΑΜΑ Εθνικής και κυρίως στο δεύτερο όμιλο. Οπότε άμα δεν κερδίσει σήμερα ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου τη Λευκύμη και κερδίσει η Νέα Αρτάκη, σε αυτή την περίπτωση, παιδιά, θα έχουμε ισοβαθμία. Η Λευκύμη βέβαια είναι χαμηλά στη βαθμολογία, είναι στην τελευταία θέση. Η Φίκη και ο Μαγνησιακός έχουν αποχωρήσει από το πρωτάθλημα, όπως ξέρετε. Έτσι.
Λοιπόν, στη Γάμα Εθνική δεν βλέπω τώρα κάποιο γκολ να έχει μπει που να μην το έχουμε σημειώσει. Και το Ερμιζωνιανών Απόλλων Σμύρνης επίσης και αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ τον φίλο εδώ που μας βλέπει από Καβάλα. Η αναγέννηση Καρδίτσας χάνει αυτή τη στιγμή. 1-0 από τον ΠΑΟΚ Β. Είναι πίσω στο σκορ. Παιδιά, ο Πανεγιάλος τιμωρήθηκε διότι μπήκε φίλος του Αιγίου στο στάδιο. Α, ναι, το θυμόμαστε αυτό το παιχνίδι, ότι υπήρξε διακοπή για πολύ μεγάλη ώρα στο παιχνίδι του Πανεγιάλου με το Βίζαντα Μεγάρον. Το θυμόμαστε αυτό. Έτσι. Λοιπόν, πάμε πάλι Super League 2 προς το παρόν. Τα πολύ λίγα γκολ ως τώρα. 3 γκολ μόνο έχουμε δει σήμερα στα παιχνίδια της Super League 2. Παναργιακάρα και άνοδο γράφει εδώ Γιάννης. Όλα τα παιδιά θέλω να γράψετε τι υποστηρίζετε από Γάμα Εθνική. Και θέλουμε ακόμα 38 like να φτάνουμε τα 100 σιγά σιγά. Λοιπόν, για να δούμε προς το παρόν τίποτα. 0-1 ο Νέστος Χρυσούπολης. Μόλις έχουμε γκολ στον πρώτο όμιλο. Στην αναμέτρηση του με το Θερμαϊκό Θέρμης, ο Νέστος Χρυσούπολης ανοίγει το σκορ και κάνει το 0-1. Έτσι, 0-1 παιδιά για τον Νέστο Χρυσούπολης. Το έχουμε σημειώσει εδώ, το βλέπετε. Ο Νέστος Χρυσούπολης κάνει το 0-1. Να δούμε αν ο σκόρερ του Νέστου Χρυσούπολης είναι ο ΣΕΑ, ο συνήθις ύποπτος. Έτσι, στον τέταρτο όμιλο τώρα το παιχνίδι του Άρη Πετρούπολης με την Προοδευτική είναι στο 0-0. Έτσι, συνεχίζετε εσείς να γράφετε τα μηνύματα. Σας θέλω να μην προλαβαίνω να διαβάζω τα μηνύματα και μόλις έσκασε, έχουμε γκολ στη Super League 2. Καμπανιακός Ηρακλής, 0-1 ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής, παιδιά, στην αναμέτρησή του με τον Καμπανιακό έχει ανοίξει το σκορ και σε λίγο θα έχουμε και τον σκόρερ του Ηρακλή. Έτσι, έχει ανοίξει λοιπόν εδώ το σκορ ο Ηρακλής στην αναμέτρησή του με τον Καμπανιακό. 0-1 για τον Ηρακλή. Λοιπόν, συνεχίζετε εσείς να στέλνετε τα μηνύματά σας. Η Γάμα Εθνική έχει 4 ομίλους. Το έχουμε πει εδώ. Α, οκ. Συγγνώμη, αδερφέ, συγγνώμη. Δίκιο έχει. Λάθος δικό μου. Πάει ο Καμπανιακός που πέρυσι ανέβηκε έτσι από τη Γάμα Εθνική στη Super League 2. Η Γάμα Εθνική έχει 4 ομίλους. Λοιπόν, ο Θεσπρωτός όχι, φίλε, το έχασε το πέναλτι. Δεν έβαλε το πέναλτι ο Θεσπρωτός που είχε κερδίσει. Έτσι, δεν το έβαλε το πέναλτι ο Θεσπρωτός. Πάμε σιγά σιγά να φτάνουμε 300 και 400 άτομα. Ο Ράνος ο σκόρερ του Νέστου Χρυσούπολης, πολύ σωστά, από τον Τόνι τον Παλαμό. Εδώ επιστρέφουμε στη Γάμα Εθνική. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Έχουμε στην σύνδεσή μας τον έναν και μοναδικό, τον ανεπανάληπτο, τον Αποστόλη, το Φλιάκο, το Λάρα μου, καλησπέρα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Καλησπέρα, με ακούς? Λοιπόν, ακούγεσαι. Καλησπέρα, το Λάρα μου. Καλησπέρα, Κωστάρα μου. Καλησπέρα και σε όλα τα παιδιά που είναι και σήμερα στην παρέα μας. Βλέπω πολύ μεγάλη παρέα. Εδώ έτσι, με τον Άρα Βασιλόγιαννη. Πρώτα να ευχηθώ περαστικά στο φίλο του Βασίλη. Είδα το μήνυμά του στο chat. Περαστικά, Βασιλάρα μου. Σιδερένιος, να είναι το τελευταίο και πολύ σημαντικό το μήνυμα που δίνεις στα νέα παιδιά. Μόνο αθλητισμός, παιδιά. Μόνο αθλητισμός. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα, βλέπω και σήμερα χαμός στην Τρίτη Εθνική. Έτσι, έχουμε και Super League 2, δεν ξέρω αν μας αρέσει, έχουμε βάλει και τα αυριανά παιχνίδια, έτσι. Πολύ ωραίες κοινούλες. Έτσι. Και γκολ για τον Ιωνικό να ενημερώσω μόνο στη Super League 2, 1-0 την Ηλιούπολη, συνέχισε. Βέβαια. Δεν έχω δει καθόλου, επειδή ετοιμαζόμαστε παιδιά στις επάλξεις τώρα για τη μετάδοση του Παναθηναϊκού, δεν έχω δει καθόλου τι γίνεται στην Τρίτη Εθνική. Να δω λίγο τα αποτελέσματα. Ποιο έως τώρα αποτέλεσμα μας κάνει εντύπωση, Κωστάρα μου, για ενημέρωσέ με. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι στον αγώνα του
Σβορώνουμε τη θύελα κατσικά εκεί όπως Βορώνος χάνει με 0-1. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν το περίμενα. Τώρα στο Πανιόνιος Εθνικός δεν έχει κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον, αλλά είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Προηγείται ο Εθνικός εκεί με 1-0. Πάρα πολύ ωραία. Στην Πετρούπολη τι έχουμε, να ενημερώσουμε και το φίλο το Βασίλη, τι έχουμε εκεί. Πετρούπολη 0-0 ακόμα, δεν έχει σημειωθεί κάποιο τέρμα εκεί. Να πούμε για τον προπονητή, τα είπες Κωστάρα μου για, το, για την Πετρούπολη. Το ανέφερα στην αρχή με Παλαμάρα στον πάγκο Άρης Πετρούπολης. Μπράβο, ναι, αποκλείστηκε παιδιά, όχι αποκλείστηκε, έχασε παιδιά το τελικό, δεύτερη διαδοχική χρονιά. Πραγματικά η θλίψη είναι μεγάλη εδώ στις τάξεις του Άρη Πετρούπολης. Αλλά αυτά έχει η μπάλα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο Κωστάρα μου, ντεζαβού, με τον πρωταθλητή της Αλφα Έψα. Πέρσι ήταν ο Μικρασιατικός Αστέρας, φέτος ο Αθλητικός Όμιλος Νέας Ιωνίας, μια εξαιρετική ομάδα. Έτσι. Που δικαιούται απόλυτα το τρόπαιο, να το πούμε αυτό. Μόλις έπιασα το στόμα μου το Σβορώνο 0-2 Θύελλα Κατσικάς, αυτός κι αν είναι βόμβα. Αυτό για αν είναι βούμβα. Καλησπέρα και στον Νίκο, τον φίλο των 7 και σε όλα τα παιδιά 1-1. Και ο Άρης Πετινού έχει ανοίξει το σκορ, να πούμε, με τον Ορέστιο Ρεστιάδας. Το έχουμε. Εξαιρετικά. Αυτό Κωστάρα μου, βγήκα να πω μια καλησπέρα γιατί σε λίγο ξεκινάμε και εμείς τη μετάδοσή μας στο Παναθηναϊκός Λαμία. Έτσι. Οπότε σου εύχομαι καλή εκπομπή και καλή θέαση σε όλους τους φίλους. Και τα λέμε σύντομα. Και παρεούλα στην πρώτα Θεός την επόμενη εβδομάδα, μήπως κάνουμε την τρίτη εθνική παρεούλα. Τέλεια, λοιπόν, τέλεια. Πολύ τα φιλιά μου, Κωστάρα μου, ευχαριστώ που με βγάλες στον αέρα. Τα φιλιά μου και σε όλους τους φίλους. Γεια σου Γιώργο Λαφάτζη, λοιπόν. Γεια σου Κωστάρα μου. Αυτός ήταν ο Αποστόλης ο Φλιάκος, ένας και μοναδικός, ανεπανάληπτος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Έχει βάλει γκολ και ο Θεσπρωτός. 1-0 στην αναμέτρησή του με τον Πιερικό. Ο Αποστόλης ο Φλιάκος όποτε θέλει μπορεί να είναι εδώ να κάνει παρέμβαση. Έτσι, σιγά σιγά. Όποτε θέλει μπορεί να κάνει παρέμβαση. Επιστρέφουμε λοιπόν εμείς στην εκπομπή. Έτσι, συνεχίζετε εσείς να μας στηρίζετε. Άρη Σαββάτου Δόξα Δράμας 2-2. Το σημειώνουμε και αυτό, ότι σε αυτή την αναμέτρηση έχουμε γκολ. 2-2 παιδιά. Έτσι στο παιχνίδι του Άρη Αβάτου με τη Δόξα Δράμας. Τώρα το είδαμε και αυτό. Θα έρθω σε πολύ λίγο στα μηνύματά σας. Σημειώνουμε ότι σε αυτή την αναμέτρηση έχει γίνει το 2-2. Έχουμε και σκηνές. Για τον Άρη Αβάτου σας είχα πει στη σκηνή με τις βαθμολογίες ότι είναι ψηλά, είναι στην έκτη θέση. Η Δόξα Δράμας, βλέπετε εδώ τη βαθμολογία στον πρώτο όμιλο, ότι βρίσκεται στην 12η θέση της βαθμολογίας της ΓΑΜΑ Εθνικής. Λοιπόν, έρχομαι σε πολύ λίγο στα, να διαβάσω τα δικά σας μηνύματα, να δω τι έχετε να προσθέσετε. Όλοι όσοι μας στηρίζετε με το like σας και με την εγγραφή σας. Λοιπόν, για να δω λίγο. Θεσπρωτός 1-0. 1-0 ο ΠΑΟΚ Κριστώνης στον Αετό Βαρβάρας, με ενημερώνει εδώ Τόνι ο Μπαλαμός, και έχει απόλυτο δίκαιο. Ο ΠΑΟΚ Χριστόνης το 34 με Κυριακίδη έχει ανοίξει το σκορ. Λοιπόν, το σημειώνουμε. 1-0. Βλέπετε και εδώ όλα τα σκορ σημειωμένα. Πολύς κόσμος σήμερα. Να και εδώ και το 1-0 του ΠΑΟΚ Χριστόνης. Και στη Super League 2 όλα τα παιχνίδια και τα αυριανά και τα σημερινά, λεπτό προς λεπτό όλα τα μάτς. Παιδιά, όλα τα παιχνίδια σημειωμένα για ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Λοιπόν, για να δω λίγο τα δικά σας μηνύματα. Χατζηδημητρίου το 2-2 της Δόξας, ο Ράνος το Νέστο Χρυσούπολης. Στο ΑΕΚ Άρης θα είναι ο Δημήτρης μαζί σας που με ρωτάτε. Έτσι αφήνω λίγο τη Super League 2. Πάμε ο Λικάρα, βάλε γκολ, χαιρετίσματα από Καναδά. Παιδιά, αυτό το live το βλέπει όλος ο κόσμος, από Καναδά, από Ευρώπη, από Ελλάδα, από όλα τα μέρη. Πραγματικά δεν έχω λόγια για αυτό το χαμό που γίνεται και σήμερα. Από πολλές περιοχές, 29 like θέλω ακόμα για να φτάνουμε τα 100 σιγά σιγά, να γίνει ένας πολύ μεγάλος χαμός. Πάμε και ραμιδάρα εδώ από το Δημήτρη. Πραγματικά χαμός γίνεται, έτσι, δεν έχω λόγια
για αυτήν εδώ την εκπομπή. Έτσι, συνεχίζετε δυναμικά να στηρίζετε το Vasco Sports. Για να δούμε αν έχουμε κάποιο άλλο τέρμα. 1-2 η αναγέννηση Άρτα στην αναμέτρησή της με το Βατανιακό. 1-2 παιδιά για την αναγέννηση Άρτα. Το σημειώνουμε το 1-2. Έτσι εδώ για την αναγέννηση Άρτα. Και 1-1 ισοφαρίζει ο Περαμαϊκός στον Ηλυσιακό. Λοιπόν, γκολ για τον Περαμαϊκό εδώ που ισοφαρίζει. Και 1-1 ισοφαρίζει ο Άγιος Νικόλαος στον Αλμυρό. 1-1. Το σημειώνουμε. Και 0-1 ο Πανελευσινιακός. Έχουμε και φίλους από την Ελευσίνα που μας βλέπουν. 0-1 ο Πανελευσινιακός έχει ανοίξει το σκορ. 2-1 ο Αστέρας Σταυρού. Τι γίνεται τώρα ρε παιδιά? Δεν προλαβαίνουμε να σημειώνουμε τα τέρματα. Ναι, Αρτάκι Αστέρας Σταυρού. Μείωσε ο Αστέρας Σταυρού σε 2-1. Απίστευτα μάτς. 0-1 γκολ Κινίκη Ευκαρπίας. Πω, αν είναι δυνατόν. Φωτιά τα γκολ. 0-1 η νίκη Ευκαρπίας με Μποζίδη στο 38ο λεπτό. Επίσης το ότι ο Άρης Πετινού είναι μπροστά στην αναμέτρηση με τον Ορέστη Ορεστιάδας, ούτε αυτό το περίμενα. Πάμε τώρα στα δικά σας μηνύματα. Χαιρετίσματα από Μολδαβία. Χαιρετώ την παρέα από το Σικάγο. Βαθμολογία Super League 2. Πολύ ευχαρίστος. Έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο στη βαθμολογία της Super League 2, μιας και μου το ζητήσατε. Λοιπόν, εδώ είναι οι βαθμολογίες της Super League 2. Τις βλέπετε εδώ στην οθόνη. Τώρα, στα play-off ο Λεβαδιακός στο Βόρειο Όμιλο είναι η ομάδα που είναι το φαβορή να πάρει την άνοδο στη Super League. Έχει 35 βαθμούς αυτή τη στιγμή, κερδίζει με 0-2 την ΑΕΚ Β. Η Λάρισα έχει ρεπό, οπότε ο Λεβαδιακός θα είναι 10 βαθμούς πάνω από τη Λάρισα. Στο νότιο όμιλο γίνεται μεγάλος χαμός, Χανιά μεταξύ Χανίων και Καλυθέας. Τώρα στο βόρειο όμιλο οι τρεις ομάδες που είναι στη ζώνη του υποβιβασμού είναι Αναγέννηση, Καρδίτσας, η Κοζάνη και ο Ιωλικός. Στο νότιο όμιλο οι τρεις τελευταίες ομάδες είναι ο Ολυμπιακός Β, η Παναχαϊκή και ο Παναθηναϊκός Β. Να πούμε ότι στο νότιο όμιλο τη Λικρά της Λευκάδας υποβιβάστηκε από την κανονική διάρκεια και στο βόρειο όμιλο απευθείας υποβιβάστηκε ο Απόλλωνας Πόντου. Έτσι θα σας πούμε τον σκόρερ. 280 άτομα στην παρέα. Πραγματικά είστε φοβεροί, ήταν επανάληπτοι. Δεν έχω λόγια. Λοιπόν, στη Γάμα Εθνική να δούμε αν έχουμε κάποιο τέρμα. Έτσι, για τον Πανελευσινιακό με ρωτήσατε, ο Σκέτζος είναι ο σκόρερ στο 36 και 0-2 ο Ατσαλένιος στον Ατρόμητο Πειραιά στον τέταρτο όμιλο. Γίνεται εδώ το 0-2, το σημειώνουμε. 0-2, τα βλέπετε εδώ, δεν ξέρω τι έχετε να πείτε για αποβιβασμό. Όχι, Ηλία Καρασαβίδη, όχι ρε φίλε, δείξαμε πριν τη βαθμολογία, η ΑΕΚ Β είναι στα play-off. Στα play-out είναι οι ομάδες που είναι στη ζώνη του υποβιβασμού και βλέπετε εκεί ότι οι διαφορές είναι πολύ μικρές. Θυμίζω ότι στη Super League 2 οι ομάδες συγκεντρώνουν, οι ομάδες πάνε εκεί στα play-off. Έχω με τους μισούς βαθμούς σε σχέση με αυτούς που είχαν στην κανονική διάρκεια. Έτσι, τι βλέπω εδώ, 2-0 το ύπατο με Ποτουρίδη. Πολύ σωστός ο φίλος στο chat. Σημειώνουμε εδώ το σκορ. Στον τέταρτο όμιλο το ύπατο κερδίζει την Αγία Παρασκευή με 2-0. Λοιπόν, σημείωση, Τιάγκο και Ποτουρίδη στα 2 γκολ. Για να δούμε αν έχουμε κάποιο άλλο σχόλιο εδώ να προσθέσουμε. 1-1 ο Μέγας Αλέξανδρος Αγίας Μαρίνα στον πρώτο όμιλο. 1-1. Το σημειώνουμε και αυτό. Πω, τι γίνεται ρε παιδιά με τα γκολ στα τελευταία λεπτά? Τι γίνεται με τα γκολ? Στο Ερμίζο Νιανών Απόλλων Σμύρνης τόσο καιρό, τόση ώρα δεν έχουμε μία ενημέρωση. 1-2 το μάτς. Μεγάλο διπλό για τον Απόλλωνα Σμύρνης άμα πάρει το διπλό. Συνεχίζετε να μας στηρίζετε. Και 0-2 η Κόρινθος με ενημερώνει εδώ. Ο φίλος πολύ σωστά. Η Κόρινθος στην αναμέτρησή της με το Μεσολόγγι.
Κάνε εδώ το 0-2. Οπότε τώρα για τις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής, που έτσι έχει ενδιαφέρον, να πούμε ότι η Κόρινθος με τον Παναργιακό είναι στον πόντο πάλι διαφορά, εφόσον κερδίσουν και οι δύο. Να σας ενημερώσουμε και γι' αυτό. Έτσι, συνεχίζετε δυναμικά, μας στηρίζετε όλοι, subscribe και like. Στέλνετε εδώ τα μηνύματά σας. Με αυτόν γκολ, πολύ σωστά. Αν ο Πιερικός χάσει το πρωτάθλημα, είμαστε για κλάματα. Ο Πιερικός, φίλε, πάμε στις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Είναι στην τέταρτη θέση του δεύτερου ομίλου. Είναι σε έναν ανταγωνιστικό ομίλο, αλλά είναι αρκετά πίσω. Δηλαδή, πολύ δύσκολα, έχει ελπίδες για άνοδο. Ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου έχει 68, 66 Νέα Αρτά και 63 ως Βορώνος, που χάνει με 0-2 αυτή τη στιγμή. Έτσι βλέπετε εδώ και πώς είναι οι βαθμολογίες σε ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Επιστρέφουμε στο πρόγραμμα με τα παιχνίδια της ΓΑΜΑ Εθνικής. Αυτό εξήγησα πριν. Δεν πέφτει η ΑΕΚ Β. Δεν γίνεται, αφού είναι στα play-off. Λάθος το είπε Σιλία Καρασαβίδη, δεν το είπε σωστά. Δεν γίνεται αυτό που λες. Λοιπόν, σε λίγο θα φτάσουμε στη λήξη των ημιχρόνων, του πρώτου ημιχρόνου. Πάμε πάλι Super League 2. Ημίχρον έχουμε στο Καλαμάτα Καλυθέα που είναι 0-0. Ούτε στο Νίκη Βόλου Μακεδονικός έχουμε γκολ. Όπως γκολ δεν έχουμε ούτε και στην αναμέτρηση του Αιωλικού με την Κοζάνη. Να σας ενημερώσουμε. Λοιπόν, γκολ τώρα για τη Θέλα Ραφίνας. Πάμε πάλι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Η Θέλα Ραφίνας στην αναμέτρησή της με την Ερμιονίδα έχει ανοίξει το σκορ. Έχει κάνει το 0-1. 0-1 για τη Θέλα Ραφίνας. Με τον Χίσο στο 44ο λεπτό. Η Πιερία υποφέρει. Συγγνώμη, εγώ λάθος κατάλαβα. Το σημειώσαμε και αυτό, το 0-1. Λοιπόν, το σημειώσαμε. Προβλέπω hat-trick scorer, λέει ο Τζόρτζ Λαφαζής. Έχουμε και match Super League σήμερα. Έτσι, προς το παρόν σας είπα, δεν περίμενα να προηγείται η Θέλα Κατσικά. Η Θέλα Κατσικάς. Τώρα, 0-3 η Κόρινθος. Στην αναμέτρησή της με το Μεσολόγγι, η Κόρινθος κάνει το 0-3. Το σημειώσαμε και αυτό. 0-3 για την Κόρινθο. Σημειωμένο. Με Παπουλή. Ο Παπουλή σκοράρει πολύ συχνά. Σκοράρει κατά ρυπάς που λέμε, έτσι. Βλέπετε εδώ και τα παιχνίδια. Το Μεσολόγγι έχει μαζέψει μόλις 3 βαθμούς, παιδιά. Έτσι και αυτή είναι από 3 ισοπαλίες. Οπότε σας βάζω quiz τώρα να μου βρείτε τις ομάδες που έχουν χάσει βαθμούς από το Μεσολόγγι. Αυτό θα σας ρωτήσω τώρα. Ποιες ομάδες φέτος έχουν χάσει βαθμούς από το Μεσολόγγι? Ούτε εγώ το θυμάμαι αυτό, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα? Μενέρες, ο Φωστήρας ισοφαρίζει την Επισκοπή. 1-1 ο Φωστήρας. Το σημειώνουμε την ισοφάριση του Φωστήρα. Ο Φωστήρας έχει κάνει το 1-1, σημειωμένο και αυτό. Έτσι, σημειωμένο. Γιατί πραγματικά το Μεσολόγγι μόλις 3 βαθμούς έχει μαζέψει. Έτσι, συνεχίζετε εσείς δυναμικά να μας δίνετε στήριξη με τον τρόπο σας, με το like σας, με την εγγραφή σας. Για τους φίλους του τένις δεν ξέρω αν έχετε να πείτε κάτι. Ο Τσιτσιπάς, να σας πω ότι έχει κάνει το 0-1 στα σετ για τους φίλους του τένις εδώ στο live, έτσι που τους ενδιαφέρει. Κορινθάρα 3-0, έχουμε και φίλους από Κόρινθο πάρα πολλούς. Την προηγούμενη φορά που ήμουν στο live θυμάμαι ότι έγινε χαμός
με οπαδούς του Πανιωνίου με ένα μάτς Ερμή Ζωνιανών Πανιώνιος 3-4. Έτσι. Για να δούμε στη Super League 2 αν σε όλα τα μάτς έχουμε ημίχρονο. Το ΑΕΚ Β' Λεβαδιακός είναι στη λήξη. Στις καθυστερήσεις είμαστε στο Αιωλικός Κοζάνη. Σε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια έχουμε ημίχρονο, παιδιά. Έτσι, ημίχρονο έχουμε. Εσείς εξακολουθείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας, σιγά σιγά. Εξακολουθείτε να στηρίζετε εδώ το Vasco Sports. Και περιμένουμε με μεγάλη ανυπομονησία να δούμε πώς θα εξελιχθούν οι αναμετρήσεις στα δεύτερα ημίχρονα. Έτσι. Πάμε ορέστη εδώ από το Χρήστο τον Μπαγκερτζίκη. Κόκκινη κάρτα για την ΑΕΚ Β' εμφανίστηκε αμέσως. Λοιπόν, ο Ρέστης Ορεστιάδας είναι πίσω στο σκορ με στην αναμέτρηση του με τον Άρη Πετινού. Έτσι. Ο Άρης Πετινού, ο οποίος είναι στη 15η θέση και κερδίζει τον 5ο της βαθμολογίας. Και ο Άρης Πετινού όμως έχει 20 βαθμούς, οπότε πολύ δύσκολα. Οπότε έχει υποβιβαστεί και μαθηματικά. Όπως και μαθηματικά υποβιβάστηκε η Βέρεια, η οποία έχει 29 βαθμούς. Έτσι δεν θα μπορέσει να σώσει την κατηγορία. Η Βέρεια γενικά που είναι μια ομάδα που πριν 2 χρόνια είχε βρεθεί ένα βήμα από τη ανάνοδο στη Super League. Τελικά η Βέρεια του χρόνου θα παίζει στα τοπικά. Οπότε και αυτό το έχουμε δει να συμβαίνει με πολλές ομάδες, παιδιά. Είναι κάτι που το έχουμε δει να συμβαίνει με πολλές ομάδες. Από εκεί που πάνε να φτάσουν στην κορύφωση, από εκεί που πάνε να φτάσουν στο Zenith, πέφτουν στο Ναδύρ που λέμε. Έτσι όπως και με τη Βέρεια, που από εκεί που ήταν ανέβη στη Super League τότε με τον Μπασά, θα αγωνίζεται στα τοπικά του χρόνου. Η άλλη σωσε 1-1 με πέναλτι και 0-4 η Κόρινθος, παιδιά. Είστε φοβεροί εδώ στο chat που ενημερώνετε. Έτσι 1-1. Η άλλη σωσε 1-1 εδώ. Περιμένουμε να έρθει η ειδοποίηση. Έτσι συνεχίζεται. 400 άτομα έχουμε μέσα. Είστε φοβεροί. Super League 2 βλέπετε εδώ τα παιχνίδια. Σιγά κόκκινη κάρτα και ο Λεβαδιακός. Στο ΑΕΚ Β' Λεβαδιακός έχουμε από μία κόκκινη για την κάθε ομάδα. Έτσι. Από μία κόκκινη για την κάθε ομάδα έχουμε. Βλέπετε και εδώ. Λοιπόν, δεν ξέρω εσείς τι έχετε να πείτε. Η Άλισος θα... Να δω. Ναι, έχει σοφαρίσει. Και 0-4 η Κόρινθος με Γκουντρουμπί. Γκουντρουμπίς και όχι Κουτρουμπίς. Δεν νομίζω να είναι ένας ο παίκτης που έχει παίξει σε Παναθηναϊκό και ΑΕΚ. Γκουντρουμπίς. 1-1 η Άλισος. Λοιπόν, για να σας δώσω κάποιες πληροφορίες για κάποιους παίκτες που έχουν σκοράρει σήμερα. Ο Φώτης Γκουντρουμπής, λοιπόν, πήρε μεταγραφή στην Κόρινθο. Στις 29 Δεκεμβρίου έγινε γνωστό του 23. Έτσι είναι center for ο Φώτης ο Γκουντρουμπής. Προέρχεται από τις ομάδες νέων της Λάρισας. Μετά από τη Λάρισα, όπου εκεί αγωνίστηκε μέχρι τα 20 του χρόνια. Τα τελευταία 8 χρόνια έχει αγωνιστεί σε περισσότερα από 170 παιχνίδια στη ΓΑΜΑ Εθνική και τη Super League 2 και έχει πετύχει και στις δύο κατηγορίες 84 γκολ. Center for είναι αυτός και είναι ο Φώτης ο Γκουντρουμπής. Έτσι, κάποιες πληροφορίες εδώ για τον παίκτη που απέκτησε η Κόρινθος τέλη Δεκέμβρη του 23. Ημίχρον έχουμε στα περισσότερα παιχνίδια. Να σας ενημερώσουμε.
Στο ΑΕΚ Β Λεβαδιακός είμαστε ακόμα στις καθυστερήσεις εκεί στη Super League 2. Στα άλλα παιχνίδια έχουμε ημίχρονο. Ο Ιωνικός κερδίζει 1-0 την Ηλιούπολη. Καλαμάτα Καλυθέα 0-0. Νίκη Βόλου Μακεδονικός 0-0. Αιωλικός Κοζάνη 0-0. Καμπανιακός Ηρακλής 0-1. Και ΠΑΟΚ Β Αναγέννηση Καρδίτσας 1-0. Έτσι. Λοιπόν, πάλι έχασε σε τελικό Άρης Πετρούπολης την Τετάρτη 3-3. Ναι, ιτήθηκε από τη Νέα Ιωνία και είχαμε και αλλαγή προπονητή στον Άρη Πετρούπολης. Έτσι το είπαμε αυτό στην αρχή της εκπομπής. Σας ενημερώσαμε γι' αυτό. Σε λίγο ξεκινάει και το Παναθηναϊκός Λαμία. Ξεκινάει σε πολύ λίγο. Ο Παπουλής παίζει στην Κόρινθο. Έτσι έχει βάλει τα 2 από τα 4 γκολ της Κορίνθου σήμερα. Να πω λίγο για το παιχνίδι του Ερμιζωνιανών με τον Απόλλωνα Σμύρνης, ότι προηγήθηκε ο Ερμιζωνιανών με 1-0 στο 14. Απόλλων Σμύρνης έκανε την ανατροπή με Σάλας του 37 και Κορφιάτη στο 42. Βλέπετε εδώ τις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Ο Απόλλων Σμύρνης είναι στην ένατη θέση και δεν είχε ξεκινήσει καθόλου καλά στο πρωτάθλημα, παιδιά, αλλά έκανε ένα σερήνικον σε ένα διάστημα. Γι' αυτό και είναι πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού. Υποβιβάζονται απευθείας στα τοπικά οι ομάδες που θα τερματίσουν από τη 12η θέση και κάτω. Οι ομάδες που είναι στην 11η θέση θα δώσουν μπαράζ, έτσι λειτουργούν τα πράγματα στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έτσι, σημειώνουμε εδώ σκορ. Τώρα στη Super League 2 έχουμε την λήξη του αγώνα του Λεβαδιακού με την ΑΕΚ Β. ΑΕΚ Β Λεβαδιακός 0-2, νίκη για το Λεβαδιακό τελικό. 0-2 για το Λεβαδιακό. Ημίχρονο στην Πετρούπολη 0-0. Άρης Πετρούπολης παίζει με την Προοδευτική. 400 Προοδευτικανοί στο γήπεδο. Προοδευτικάρα μια ζωή εδώ. Πολύ ωραία μηνύματα. Έτσι ο καθένας εδώ στο chat υποστηρίζει με πάθος την ομάδα του από τη ΓΑΜΑ Εθνική. Καλά κάνεις φίλε George Λαφαζή. Χαίρομαι γι' αυτό. 14 like ακόμα χρειαζόμαστε για να φτάνουμε τα 100 σιγά σιγά. Έτσι. Συνεχίζετε να μας στηρίζετε με like και εγγραφή όσοι είστε μέσα. Δεν ξέρω τι έχετε να σχολιάσετε. Νέα Αρτάκη 2-1 είναι σημειωμένο. Νέα Αρτάκη έκανε το 2-0 και στη συνέχεια μείωσε ο Αστέρα Σταυρού σε 2-1. Σε λίγο θα έχουμε τη σέντρα στα δεύτερα ημίχρονα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Πάμε πάλι λίγο στις βαθμολογίες, να βλέπετε και εκεί τι παίζει. Πάμε από Λονάρα του χρόνου Β Εθνική. Ο Απόλλων Σμύρνης που πέρυσι ήταν και να ανέβει κιόλας, αλλά λόγω προβλημάτων υποβιβάστηκε στη ΓΑΜΑ Εθνική, όχι για αγωνιστικούς λόγους. Έτσι, για εξωαγωνιστικούς. Πέρυσι διεκδικούσε άνοδο με Κηφισιά και Καλυθέα, θυμίζω. Βλέπετε εδώ πάλι τις βαθμολογίες της Super League 2 και θυμίζω παιδιά ότι αύριο έχουμε ντέρμπι Ιωνίων Ολυμπιακός Β, Παναθηναϊκός Β, πολύ σπουδαίο παιχνίδι, έτσι, αύριο. Πάμε πάλι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Άρα ξεκινά και το Παναθηναϊκός Λαμία σιγά σιγά. Συνεχίζετε να μας στηρίζετε με το like σας, με την εγγραφή σας. Τους ξέρετε το τρίπτυχο της επιτυχίας. Like, εγγραφή και κοινοποίηση. Έτσι. Λοιπόν, βλέπετε και τα αποτελέσματα. Η αναγέννηση Άρτας επίσης έκανε ανατροπή, ο Απόλλων Σμύρνης ανατροπή,
πολλές ανατροπές στα σκορ έχουμε σήμερα. Έχουμε δει πάρα πολλές ανατροπές ως τώρα. Για να δούμε, στη Super League 2 έχουμε σέντρα στο, για το δεύτερο ημίχρονο κάποιο αγώνα. Για να δούμε αν έχουμε σέντρα. Καλησπέρα, Πανέλη, την κούρα μου. Καλησπέρα. Για να δούμε. Να πούμε ότι, ότι έχουμε σέντρα στο Καλαμάτα Καλυθέα. Σπουδαίο μάτς. Να πάμε λίγο και στη βαθμολογία αυτού του αγώνα. Θα δείτε ότι η Καλυθέα έχει 28 βαθμούς. Η Καλαμάτα είναι στην 5η θέση με 19 και δεν έχει σημειώσει νίκη ακόμα στα play-off. Η Καλαμάτα είναι ομάδα με τη χειρότερη συγκομιδή. Δεν έχει πετύχει γκολ επίσης η Καλαμάτα ως τώρα. Και η άμυνά της έχει δεχθεί 6 γκολ. Ο Αιωλικός παίζει στην Αριδαία και όχι στη Μυτιλίνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε Δεινό Τέρας, για τις πληροφορίες. Ευχαριστούμε, φίλε. Σέντρα έχουμε και στη Χαλάστρα, στο Καμπανιακό Ηρακλής. Εκεί όπου ο Ηρακλής προηγείται με 0-1. Σέντρα έχουμε και εκεί. Θέλουμε 7 like, παιδιά, για να φτάνουμε τα 100. Πάμε σιγά σιγά, 7 like, να φτάσουμε τα 100. Συνεχίζεται. Ακόμα σέντρα δεν έχουμε στο παιχνίδι του Ιωνικού με την Ηλιούπολη για το δεύτερο ημίχρονο, της νίκης Βόλου με το Μακεδονικό και στο μάτς του ΠΑΟΚ με την αναγέννηση Καρδίτσας. Πάμε πάλι στη Γάμα Εθνική, σιγά σιγά. 229 άτομα μέσα, είστε φοβεροί. Είστε ανεπανάληπτοι. Ημίχρονο έχουμε αυτή τη στιγμή, οπότε μπορούμε να κάνουμε και κουβέντα. Στέλνετε και μηνύματα στο chat, άμα κάτι δεν έχω διαβάσει, θέλω να μου το πείτε. Έτσι, ξαναστέλνετε το μήνυμα. Και στη Γάμα Εθνική έχουμε σέντρα τώρα για τα δεύτερα ημίχρονο, οπότε είμαστε σε γρήγορση να σας ενημερώνουμε για την εξέλιξη όλων των αναμετρήσεων, παιδιά. Πάμε δυναμικά, είμαστε 4 αγωνιστικές πριν το φινάλε, είμαστε στην κορύφωση του πρωταθλήματος. Βλέπετε άλλη μία και τις βαθμολογίες στη Γάμα Εθνική, καθώς είμαστε 4 αγωνιστικές πριν το φινάλε, ένα συγκλονιστικό πρωτάθλημα αυτό της Γάμα Εθνικής. Λοιπόν, να ξέρεις, το ΕΚ Β' Λεβαδιακός πιθανό από ό,τι άκουσα θα γίνει δικαστήριο για τα γκολ που μπήκαν. Ηλία Καρασαβίδη, δεν γνωρίζω κάτι, φίλε, δεν γνωρίζω κάτι για αυτό που λες. Έτσι. Να πούμε ότι ξεκίνησε και το Παναθηναϊκός Λαμία. Όσοι θέλετε να ενημερωθείτε, εκεί όπου στην περιγραφή είναι ο ένας και μοναδικός, ο ανεπανάληπτος Αποστόλης ο Φλιάκος. 0-1 η προοδευτική με Τσακίρι. 0-1 η προοδευτική στο 46. Στο 46 0-1 η προοδευτική. Λοιπόν, το σημειώσαμε και εδώ και αυτό είναι, θα έλεγα, έκπληξη. Έτσι, το 0-1 της προοδευτικής. Καθώς ο Άρης Πετρούπολης στο πρωτάθλημα τα πήγαινε αρκετά καλά, δεν ξέρω αν έχει επηρεάσει στους παίκτες ψυχολογικά αυτός ο χαμένος τελικός της ΕΠΣΑ από τη Νέα Ιωνία. Έτσι. Η προοδευτική κάνει το 0-1 στο 46. Ενημερώνουμε σκορ. Έτσι, για να δούμε στη Super League 2 αν τώρα έχουν ξεκινήσει τα δεύτερα ημίχρονα. Δεν βλέπω να έχει ξεκινήσει ούτε το Ιωνικός Ηλιούπολη, ούτε στο Αιωλικός Κοζάνη, ούτε στο ΠΑΟΚ Β' Αναγέννηση Καρδίτσας. Οπότε συνεχίζετε να μας ενημερώνετε. Τσακίρης λοιπόν για τον Άρη Πετρού, για την προοδευτική, κάνει το 0-1. Η προοδευτική που βρίσκεται ακριβώς στην 11η θέση, παιδιά. Έτσι, να δώσουμε λίγο και τις βαθμολογίες εδώ στη Γάμα Εθνική.
Η προοδευτική βρίσκεται στην 11η θέση της βαθμολογίας. Έτσι, ισοβαθμοί με Άγιο Νικόλαο και Απόλλωνα Σμύρνης, που επίσης έχουν 39, αλλά άμα κερδίσουν αυτοί οι τρεις θα ισοβαθμούν με 42. Να δούμε εκεί άμα κάποιος θα προσπεράσει κάποιον. Καλησπέρα Χριστόφορε. Γκολ για την προοδευτική. Γκολ για την προοδευτική, παιδιά. Έτσι, αδερφέ, δεν το βλέπω κάπου. Δεν βλέπω κάπου live. Για τα σκορ ενημερωνόμαστε μόνο. Και συζητάμε κάποια πράγματα γενικά για τις ομάδες. Έτσι, αυτό. Συνεχίζεται δυναμικά. Μας στηρίζεται με like και εγγραφή εδώ. Έχει και Παναθηναϊκός Λαμία για όσους ενδιαφέρονται με Αποστόλη Φλιάκο. Να πούμε. Λοιπόν. Προοδευτικάρα εδώ. Όλοι γράψτε, παιδιά, περιοχές που μας βλέπετε και την ομάδα που υποστηρίζετε από τη ΓΑΜΑ Εθνική. Φτάσαμε και τα 100 like. Πάμε τώρα για τα 200. Πάμε σιγά σιγά. Όλοι βρείτε κίνητρο να φέρετε άλλον έναν στο live. Έτσι, βρείτε κίνητρο να φέρετε κόσμο στο live. Όσοι μας παρακολουθείτε. Έτσι, να δούμε αν έχει μπει κάποιο άλλο τέρμα προς το παρόν. Για να δούμε τι έχουμε. Στον πρώτο όμιλο δεν βλέπω κάτι. Στη ΓΑΜΑ Εθνική, ούτε στον τρίτο. Προς το παρόν μόνο στον τέταρτο όμιλο αυτό, το 0-1 της προοδευτικής. Πάμε και Super League 2 τώρα. Πάμε Super League 2 σιγά σιγά. Που και εκεί ακόμα περιμένουμε. Προς το παρόν δεν έχουμε κάποια ενημέρωση για δύο παιχνίδια. Αν έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, Ιωνικός Ηλιούπολη και Ολικός Κοζάνη για αυτά τα παιχνίδια. Το Καλαμάτα Καλυθέα είναι ένα παιχνίδι που όλοι το περιμένουν με μεγάλη ανυπομονησία να δουν το αποτέλεσμα. Αν μας ακούει ο Λίλ Κόρφ, η ομάδα του τα πάει μια χαρά μέχρι στιγμής, ο φίλος του Ιωνικού. Κερδίζει ο Ιωνικός με 1-0 την Ηλιούπολη. Για να δω μηνύματα. 2-0 ο Θεσπρωτός, λέει εδώ ο φίλος. Για να δούμε για το Θεσπρωτό. Θεσπρωτός είναι στον δεύτερο όμιλο, προηγείται 1-0 με γκολ του Βιγιάλμπα και παίζει με 10 παίκτες ο Πιερικός. Άμα ενημερωθούμε για κάτι τέτοιο θα το σημειώσουμε στην οθόνη. Σημειωμένα τα έχετε πάντα όλα τα σκορ. Εδώ. Κόκκινη ο Εθνικός, λέει εδώ ο Τόνιο Μπαλαμός. Ο Εθνικός παίζει με 10 παίκτες στην αναμέτρησή του με τον Πανιόνιο. Μετά από αυτή την εξέλιξη θα προβλέψω ότι βλέπω τον Πανιόνιο να ισοφαρίζει. Αυτό προβλέπω. Και όντως ο Θεσπρωτός με τον Σιαφίτσα στο 48 κάνει το 2-0. 2-0 για τον Θεσπρωτό. Το σημειώνουμε. Ο Θεσπρωτός, παιδιά, έχει κάνει το 2-0. Εδώ στην αναμέτρησή του με τον Πιερικό. Λοιπόν, πλέον έχουν ξεκινήσει όλα τα δεύτερα ημίχρονα στη Super League 2, οπότε βλέπετε εδώ και την καρτέλα και με τα μάτς που γίνονται σήμερα λεπτό προς λεπτό, αλλά και με τα αυριανά μάτς για τη Super League 2. Αύριο έχουμε 3 μάτς στα play-out του Νοτίου Ομίλου, Διαγόρας Γιούχτας, Ολυμπιακός Β, Παναθηναϊκός Β και Παναχαϊκή Εγάλεο. Πάμε πίσω στη ΓΑΜΑ Εθνική. Το σημειώσαμε και το 2-0 του Θεσπρωτού. Πολύ σωστά. Έτσι, με Τσιαφίτσα. Πάμε σιγά σιγά να ξαναφτάσουμε τα 300 άτομα στην παρέα. Το Παναθηναϊκός Λαμία να πούμε ότι είναι στο 0-0. Έτσι, στο 1 λεπτό πριν λίγο ξεκίνησε η αναμέτρηση.
Έτσι συνεχίζετε δυναμικά, μας στηρίζετε όλοι με το like σας και με την εγγραφή σας. Πάμε για τα 200 like. Για να διαβάσω και μερικά μηνυματάκια. Χαϊδάρι εδώ ο φίλος. Το Χαϊδάρι είναι πίσω στο σκορ από τον Ελοπιακό. Αλλά είναι ψηλά στη βαθμολογία, αλλά ακόμα δεν έχει εξασφαλίσει την παραμονή. 3-0 για το Θεσπρωτό, εδώ μας ενημερώνουνε. 3-0 για τον Θεσπρωτό, οι φίλοι στο chat, με Βιγιάλμπα σκόρερ. Σε πολύ λίγο θα το δείτε στην οθόνη. Περιμένω να γίνει ένα τσεκ. Φίλε, πες μας εσύ που μας ενημερώνεις για το Θεσπρωτό, αν είσαι και στο γήπεδο κιόλας. Πες μας αν βρίσκεσαι στο γήπεδο αυτή τη στιγμή. Έτσι, πες μας αν είσαι γήπεδο. Δεν ξέρω τι έχετε να πείτε. Αρτάκι εδώ ο φίλος. Γενικά έχουμε οπαδούς από όλες τις ομάδες σε ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Η στήριξή σας πραγματικά είναι μοναδική και σήμερα. Πραγματικά δεν υπάρχουν λόγια. Έτσι. Για το Θεσπρωτό περιμένουμε. Λίγο να επιβεβαιώσουμε το τρίτο γκολ και όντως με Βιγιάλβα 3-0 ο Θεσπρωτός. Θεσπρωτός Πιερικός 3-0. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το σημείο στις βαθμολογίες. Έτσι, βλέπετε εδώ τις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Ο Θεσπρωτός είναι στη 10η θέση με 43 βαθμούς. 42 έχει αναγέννηση Άρτας, οπότε και εκεί γίνεται πάρα πολύ μεγάλη μάχη για την παραμονή. 1-3 η αναγέννηση Άρτας στο δεύτερο όμιλο. Το σημειώνουμε στο 53, ο Βατανιακός προηγήθηκε με 1-0. Η αναγέννηση Άρτας εδώ κάνει το 1-3. Το σημειώσαμε και αυτό, ανατροπή μεγάλη για την αναγέννηση Άρτας. Στον πρώτο όμιλο 0-1 ο Πανθρακικός. Στο 51. Στην αναμέτρησή του με την αναγέννηση επανομής, ο Πανθρακικός κάνει το 0-1. Βλέπετε εδώ βαθμολογίες. Τρίτος ο Πανθρακικός. Έτσι στην τρίτη θέση. Η αναγέννηση επανομής είναι δύο θέσεις πάνω από το τέλος, μία συγκεκριμένα, γιατί ο Κεραυνός Αγγελοχωρίου έχει αποχωρήσει από το πρωτάθλημα. Σας κάνω εδώ κάποιες εναλλαγές με τις βαθμολογίες. Άμα σας αρέσει αυτή η προσπάθεια, μας στηρίζετε με like και εγγραφή και 0-1 για τον Εθνικό Νέου Κεραμιδίου στην αναμέτρησή του με την Λευκύμη. Ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου στο 51 με Παπαδόπουλο ανοίγει το σκορ και κάνει το 0-1. 0-2 τώρα για τη Θιέλα Ραφίνας. Στην αναμέτρησή της με την Ερμιονίδα. Με Ζαπατίνα στο 58 η Θιέλα Ραφίνας κάνει το 0-2. Στον τέταρτο όμιλο τώρα δεν βλέπω να έχει γίνει κάποια αλλαγή στο σκορ, οπότε συνεχίζουμε. Για να δω λίγο τα μηνύματά σας. Τρένο η Αρτάκη Κύπελο πρωτάθλημα. Η Βάρδα κόκκινη κάρτα. Έτσι, πολύ σωστά. Στην αναμέτρηση του Πάο Βάρδας με τη Μαρκό, ο Πάο Βάρδας έχει κόκκινη κάρτα. Πολύ σωστά τα παιδιά τα λένε στο chat. Είστε φοβεροί. Πάμε πάλι Super League 2, να δούμε και εκεί την καρτέλα με τα παιχνίδια. Καθώς όλα τα μάτς πλέον είναι σε εξέλιξη, βλέπω σύντομα να έχουμε γκολ στην Καλαμάτα. Βλέπω στο Καλαμάτα Καλυθέα να έχουμε γκολ. Δεν ξέρω εσείς τι προβλέπετε. Πάντως εγώ βλέπω σύντομα να έχουμε γκολ. 0-2 η Θιέλα Ραφίνας. Το σημειώσαμε φίλε Τόνι. Το σημειώσαμε παιχταρά μου. Το 0-2 της Θιέλας Ραφίνας. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε γκολ τώρα στη Super League 2. Το είπα ότι στην Καλαμάτα βλέπω να έχουμε γκολ. Και η Καλυθέα κάνει το 0-1 στο 60. Καλαμάτα Καλυθέα 0-1 για την Καλυθέα στο 60 λεπτό. Γκολ στη Super League 2. Λοιπόν, ακούστηκε και ο θόρυβος. Το βλέπετε.
Δεν ξέρω ποιος παίκτης του ΠΑΟ Βάρδας πήρε κόκκινη κάρτα, άμα το γνωρίζει κάποιος στο chat να μας ενημερώσει. Σε περίπτωση που το γνωρίζει. 0-1 Καλυθέα, το σημειώσαμε. Τώρα όλα τα βλέμματα στη ΓΑΜΑ Εθνική να δούμε εκεί μήπως έχει σημειωθεί κάποιο τέρμα. Έτσι βλέπετε και εδώ τα παιχνίδια, ζωντανά. Θα σε έχουμε ενημέρωση για όλα τα σκορ. Προς το παρόν τίποτα. Για να δούμε για την Καλυθέα αν έχω το σκόρερ να σας δώσω αυτή τη στιγμή. Έτσι αν έχουμε το σκόρερ που ακόμα δεν έχουμε τον σκόρερ της Καλυθέας. 1-3 Απόλλων Σμύρνης σε ενημερώνει εδώ φίλος. Παναθηναϊκός Λαμία 0-1 μου λένε από το γήπεδο στην Αρτάκη. 3-1 είναι Αρτάκη. Είστε φοβεροί παιδιά, έτσι θέλω να μην προλαβαίνω να διαβάζω τα μηνύματά σας. Λοιπόν, στο δεύτερο μιλώ τώρα, 3-1 για τη Νέα Αρτάκη, πάρα πολύ σωστά. Η Νέα Αρτάκη λοιπόν στην αναμέτρηση με τον Αστέρα Σταυρού έχει κάνει εδώ το 3-1. Έτσι, για ποιο άλλο μάτς μου είπατε, ότι Απόλλων Σμύρνης έχει κάνει το 1-3, για αυτό το μάτς δεν έχω κάποια ενημέρωση. Έτσι, 0-2 Εθνικός Νέου Κεραμιδίου με Χατζή. Από τον Τόνι τον Μπαλαμό. Πολύ σωστά. Ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου έχει κάνει εδώ το 0-2 και με αυτή τη νίκη, αν κερδίσει, αν δεν γίνει κάποια έκπληξη, θα παραμείνει στην κορυφή ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου. Για να δω στον πρώτο όμιλο. Τι έχουμε στον πρώτο όμιλο εδώ. 1-1. Ο Χανιώτης ισοφαρίζει τον Απόλλωνα Παραλιμνίου. 1-1. Το σημειώνουμε. Αυτά προς το παρόν. Για να δω τώρα τα μηνύματά σας, σιγά σιγά. Γκόλ η Λαμία λένε εδώ τα παιδιά. Ξέρει κανείς τι κάνει ο Ιορδαϊκός. Ο Ιορδαϊκός έχει ρεπό σήμερα. Παίζει με το Μαγνησιακό που έχει αποχωρήσει από το πρωτάθλημα. Και όντως η Λαμία έχει κάνει την έκπληξη στη Λεωφόρο και έχει κάνει το 0-1, παιδιά. Με 0-1 προηγείται η Λαμία στο Παναθηναϊκός Λαμία. 0-1. 1-4 μείωσε το Μεσολόγγι με πέναλτι. Πολύ σωστά. ΑΕ Μεσολογγίου Κόρινθος μείωσε το Μεσολόγγι σε 1-4 με πέναλτι. Σωστός ο Μπαλαμός. 2-0 ο Εθνικός, παρόλο που παίζει με 10 παίκτες, κάνει το 2-0 στην αναμέτρησή του με τον Πανιόνιο. 2-0 για τον Εθνικό. Το σημειώνουμε και αυτό. Θυμίζω ότι αυτό το μάτς δεν έχει κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον, δηλαδή πάμε στις βαθμολογίες. Να σας εξηγήσω τι εννοώ. Μην μπερδευτεί κανείς για το ότι ο Πανιόνιος είναι πρώτος και Εθνικός είναι δεύτερος. Έχει γίνει γνωστό ότι ο Πανιόνιος έχει πάρει την άνοδο στη Super League 2. Δεν έχει κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον σαν μάτς. Αλλά δεν περίμενε ο Εθνικός με 10 παίκτες να βρει και δεύτερο γκολ. Έτσι. Ήταν μια εξέλιξη που εγώ προσωπικά δεν την περίμενα. Συνεχίζεται δυναμικά. Λαμία στο 16, ο Σλίφκα πάμε ρε Καλαμάτα, έχουμε και οπαδούς της Καλαμάτας εδώ. Όλοι γράψτε από πού μας βλέπετε και τις ομάδες που υποστηρίζετε από Super League 2 και ΓΑΜΑ Εθνική. Πάμε και για τα 200 like σιγά σιγά. Έτσι πάμε να μας στηρίξετε. Και όλη μια κοινοποίηση. 2-1 η Επισκοπή ενημέρωσε από Τόνι Μπαλαμό. Και πολύ σωστά με Κάμερον η Επισκοπή κάνει το 2-1. 2-1 λοιπόν για την Επισκοπή. Σημειώθηκε και αυτό. Ο Γεωργούσης ο σκόρερ του Εθνικού που έκανε το 2-0 στο Εθνικό Σπανιόνιος. Και 4-1 η Αρτάκη
στο δεύτερο όμιλο. Η Αρτάκη που παίζει με τον Αστέρα Σταυρού, 4-1. Πάμε λίγο βαθμολογίες γάμα εθνικής, σκηνή. Να πούμε ότι ο Αστέρας Σταυρού είναι από τις καλές ομάδες. Είναι στην πέμπτη θέση της βαθμολογίας και όμως η Αρτάκη παίζει πάρα πολύ καλά σήμερα. Έχει πετύχει 4 γκολ. Ο Τοπούζης, ο συνήθις ύποπτος για το Χανιό, της σοφάρισε σε 1-1 τον Απόλλωνα Παραλιμνίου και 2-0 για τον ΠΑΟΚ Κριστόνης με δεύτερο γκολ του Κυριακίδη στην αναμέτρησή του με τον ΑΕΤΟ Βαρβάρας. 2-0 για τον ΠΑΟΚ Κριστόνης. Για να δούμε Super League 2. Λίγο πώς εξελίσσονται τα μάτς. Έτσι, στο Καλαμάτα Καλυθέα είμαστε στο 66. Να πούμε. Συνεχίζεται δυναμικά, όλοι μας στηρίζετε με like και εγγραφή. Πάμε προοδευτικάρα, γκόλ Αρτάκη. Το γκόλ της Καλυθέας ο Ματίγια με πέναλτι, πολύ σωστά. 1-1 ο Παναθηναϊκός, ενημερώνει εδώ ο φίλος ο Άγιαξ. Και όντως ο Παναθηναϊκός ισοφάρισε σε 1-1, παιδιά. Έτσι, σε αυτό το μάτς είμαστε στο 21ο λεπτό. Ισοφάρισε ο Παναθηναϊκός σε 1-1. Για να δω λίγο τι έχετε να πείτε. 2-1 ο Ηλυσιακός. Λοιπόν, στον τέταρτο όμιλο Ηλυσιακός Περαμαϊκός, 2-1 ο Ηλυσιακός. Το σημειώνουμε. Για να δούμε αν έχουμε και τον σκόρερ του Ηλυσιακού. Με πέναλτι το πέτυχε τον γκολ ο Ηλυσιακός. Έτσι. Πάμε λίγο βαθμολογίες γάμα εθνικής. Για τον ΠΑΟΚ Κριστόνης να δούμε που βρίσκεται. Είναι στην 8η θέση της βαθμολογίας του πρώτου ομίλου. Το βλέπετε και αυτό στην οθόνη. Συνεχίζεται δυναμικά, μας στηρίζεται όλοι με like και εγγραφή. Ο Τσέριν το 1-1, έτσι να με ενημερώνετε και για αυτό το παιχνίδι τι γίνεται. Για το Παναθηναϊκός Λαμία, γερά προοδευτικά ξανά. Πολλά μηνύματα εδώ βλέπω στο chat από τον κόσμο. Συνεχίζουμε δυναμικά να ανεβαίνουμε, όλοι like και subscribe στο κανάλι. Πάμε σιγά σιγά να φτάνουμε και τα 200 like. Πάμε να μας στηρίζετε σιγά σιγά. Όλοι like και εγγραφή. Έτσι. Για να δω τι, αν έχετε και κάποια ερώτηση. Δεν βλέπω κάτι. Να υπάρχει στο chat. Ούτε να έχει μπει κάποιο γκολ. Πάμε λίγο Super League 2. Βλέπετε εδώ σε ποιο λεπτό είναι το κάθε παιχνίδι. Έτσι. Βλέπετε τι γίνεται. Στα μάτς, σιγά σιγά σε κάποια παιχνίδια πάμε στο 70 λεπτό. Για την νίκη Ευκαρπίας πράγματα στην Γάμα Εθνική που είναι στο 1-1. Είναι στην 11η θέση και είναι 1-1 με τον τελευταίο, το Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας. Έχουμε γκολ τώρα στη Super League 2. Η Ηλιούπολη σοφαρίζει τον Ιωνικό στο 61 σε 1-1. 1-1 για την Ηλιούπολη που ισοφαρίζει. Πάμε πίσω στη Γάμα Εθνική. Έτσι, πάμε εκεί τώρα. Εκεί όπου προς το παρόν δεν βλέπω να έχουμε κάτι. Θυμίζω ότι αύριο έχουμε την αναμέτρηση της Ελλάς Σύρου με την ομάδα από την ΚΟ. Για να δω τι έχετε να πείτε σιγά σιγά. 278 άτομα αμέσως. Βορώνος, ναι, είναι αλήθεια ότι χάνει 0-2. Ελπίζω να κερδίσουμε σήμερα ο ΠΑΟΚ Β την αναγέννηση Καρδίτσας. 2 γκολ ο Λέκας για τον Ηλυσιακό. Πολύ σωστά. Έτσι διαβάζουμε εδώ όλα τα μηνύματα. Ναι φίλε, Κώστα Χάνιος Βορώνος 0-2. Έτσι αυτό είναι αλήθεια.
Έτσι. Χάνει ο Σβορώνος. 2-1 ο Ιάλισσος. Λοιπόν, στον τρίτο όμιλο, 2-1 με τον Πανελευσυνιακό. Το σημειώνουμε. Δύο-ένα με Χατζησάβα στο 60. Χατζησάβα στο 60 κάνει το 2-1. Λοιπόν, για να δούμε. Για να δω πόσα like έχουμε αυτή τη στιγμή. Παιδιά, πάμε λίγο να ανεβαίνουμε και στα like. Πάμε να φτάνουμε τα 200 σιγά-σιγά. Και έχουμε γκολ τώρα στη Super League 2. Επιστρέφουμε στη σκηνή της Super League 2. Γιατί ο Ηρακλής κάνει 2 τα τέρματά του. Καμπανιακός Ηρακλής 0-2 στο 71. Βλέπετε λίγο και τις βαθμολογίες. Ο Ηρακλής θα παραμείνει στην έκτη θέση μαζί με τον ΠΑΟΚ Β. Ο ΠΑΟΚ Β αυτή τη στιγμή κερδίζει την Καρδίτσα. Να πούμε. Μισό λίγο γιατί... έχει εμφανιστεί κάτι. Ωραία. Τώρα έφτιαξε. Ο ΠΑΟΚ Β κερδίζει με ένα 0 την αναγέννηση Καρδίτσας. Ενημερώνουμε εδώ. Όχι παιδιά, διόρθωση. Ακυρώθηκε το γκολ του Ηρακλή. Ισοφάρισε ο Καμπανιακός. Κάτι διορθώνεται. Μάλλον ακυρώθηκε γκολ του Ηρακλή. Δεν ξέρω άμα είναι κάποιοι φίλοι από τη Χαλάστρα. 0-2 η προοδευτική. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. 0-2 με δρόση, σωστά. Η προοδευτική κάνει το 0-2. Η προοδευτική που έχει ανάγκη τους βαθμούς. Προσπαθεί στις τελευταίες αγωνιστικές να κάνει ένα σερήνικον. Έτσι. Επαναλαμβάνω, δείχνω άλλη μια τη βαθμολογία της ΓΑΜΑ Εθνικής. Έτσι, η προοδευτική είναι στην 11η θέση και μειώνει ο Άρης Πετρούπολης σε 1-2 με κριτικό. Λοιπόν, Άρης Πετρούπολης 1-2. Και 2-2 Φωστήρας την Επισκοπή. 2-2. Ο Φωστήρας ο φωνέας των γιγάντων εδώ κάνει το 2-2. Ένα 2 ναι με κριτικό, έλα Καρδίτσα ανατροπή. Λοιπόν, για πάμε λίγο Super League 2, σιγά σιγά φτάνουμε τα 300 άτομα. Δεν έχουμε χάσει κάτι. Έτσι τα γκολ του Απόλλωνα Σμύρνης ποιος τα έβαλε, ενημερώνουμε αμέσως. Για τον Απόλλωνα Σμύρνης στον τέταρτο όμιλο. Ο Απόλλων Σμύρνης κερδίζει με 1-2 των Ερμιζωνιανών. Ο Σάλα στο 37 και ο Κορφιάτης στο 42. Για τον Ερμιζωνιανών, ο Ερμιζωνιανών προηγήθηκε στο 14 με τον Μπαμπουλάκη με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι. Έτσι. Λοιπόν, 1-2 η νίκη Ευκαρπίας. Η νίκη Ευκαρπίας παίρνει προβάδισμα στην αναμέτρησή της με το Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας. 1-2 για τη νίκη Ευκαρπίας. Το σημειώσαμε και αυτό με τον Πανετσίδη. Γκολ τώρα στη Super League 2. Έχουμε η Ηλιούπολη κάνει την ανατροπή. Άσχημα νέα για την ομάδα του Λιλ Κόρφ. Ο Ιωνικός προηγήθηκε, η Ηλιούπολη κάνει την ανατροπή και παίρνει προβάδισμα με 1-2. Για να δείξουμε λίγο βαθμολογίες τώρα. Τώρα η Ηλιούπολη θα φτάσει στους 27 βαθμούς. Αν κερδίσει η Ηλιούπολη που είναι και η έκπληξη για μένα τη Super League 2 φέτος. Δεν την περίμενα προσωπικά να μπει στα play-off. Πάμε πίσω στη ΓΑΜΑ Εθνική. Πολύ καλή ομάδα έχει η Ηλιούπολη, έτσι. Ο Νέρες και τα δύο γκολ του Φωστήρα από ό,τι βλέπω παιδιά. Πάμε ρε προοδευτική. Δύο γκολ ο Νέρες για τον προ...
για το φωστήρα, προοδευτικάρα, καρδιτσάρα, ολέ. Καλησπέρα εδώ σε όλα τα παιδιά. Έτσι συνεχίζουμε. Έτσι δεν σταματάμε, μας στηρίζετε δυναμικά. Όλοι like και εγγραφή. Δεν ξέρω και εσείς τι έχετε να σχολιάσετε που μας βλέπετε. Προς το παρόν δεν υπάρχει κάποιο τέρμα. Ακυρώθηκε γκολ στον Ηρακλή, να πούμε, στην αναμέτρησή του με τον Καμπανιακό στη Super League 2. 1-1 ο Θερμαϊκός Θέρμης ισοφαρίζει τον Έστω Χρυσούπολης. Στον πρώτο όμιλο, παιδιά, στο 72. 1-1. Το σημειώνουμε. Και έχουμε και 1-2 για τον Απόλλωνα Παραλιμνίου με το Ζήση. Περνάει ξανά μπροστά στο σκορ στην έδρα του Χανιώτη. Γκαργκαλατζίδης ο συνήθις ύποπτος ο σκόρερ για το Θερμαϊκό Θέρμης. Για να δούμε τι έχετε να πείτε. Τόνι Μπαλαμός εδώ φοβερός και τρομερός. Συνεχίζετε να κάνετε like, δεν σταματάτε. Όλοι like και εγγραφή στο κανάλι μας. Έτσι πάμε σιγά σιγά να κάνουμε όλοι και μια κοινοποίηση. Να φτάνουμε και τα 400 άτομα σιγά σιγά. Στο Παναθηναϊκός Λαμία παραμένει το 1-1. Να το πούμε και αυτό. Παραμένει το 1-1 σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω εσείς τι έχετε να πείτε γενικά για τα μάτς. Συνεχίζετε δυναμικά, μας στηρίζετε. Όλοι like και subscribe. Έτσι δεν ξέρω τι έχετε να σχολιάσετε. Λοιπόν, πάμε λίγο στα δικά σας μηνύματα πίσω. 2-0 ο Εορδαϊκός στον τελικό κυπέλου, λέει εδώ ο Γιάννης. Πάμε Καλαμάτα από το φύλλο. Έτσι, την καρδίτσα την έχασα στο στοίχημα, λέει εδώ. 9.50 απόδοση, φίλε, ωραίος. Έτσι δίνουν και στοίχημα φίλοι του Vasco Sports εδώ στο chat. Προς το παρόν δεν βλέπω κάποιο τέρμα, το οποίο δεν έχω σημειώσει. Πάμε πίσω Super League 2. Να δούμε και εκεί τα παιχνίδια σε ποιο λεπτό είναι. Θυμίζω δεν περίμενα την ανατροπή της Ηλιούπολης. 1-0 ο Ιωνικός και η Ηλιούπολη έκανε την ανατροπή και προηγήθηκε τώρα με 1-2. Ανατροπή για την Ηλιούπολη. Να δω αν έχουμε και του σκόρερ της Ηλιούπολης. Έτσι ο Ιωνικός προηγήθηκε με Γιακουμάκη στο 34. Πέτρος Γιακουμάκης ισοφάρισε η Ηλιούπολη με Μπούσα και με Παντελίδη. Γκόλ ο Μακεδονικός τώρα στην αναμέτρησή του με την νίκη Βόλου. 0-1 για το Μακεδονικό. Για πάμε λίγο βαθμολογίες Super League 2. Αν ο Μακεδονικός πάρει αυτή τη νίκη θα πάει στους 23 βαθμούς και θα παραμείνει τρίτος. Ο Μακεδονικός που κι αυτός θα έλεγε ότι είναι η έκπληξη στο Βόρειο Όμιλο. Επίσης καλή ομάδα. Και προπονητής του είναι ο πρώην παίκτης του ΠΑΟΚ και της Εθνικής, ο Στέλιος ο Μαλεζάς. Έτσι για το Μακεδονικό. Λοιπόν, για να δω τι άλλο έχετε να πείτε. Έτσι 1-2 Ηλιούπολη. Διπλό στην Ευκαρπία, λέει εδώ φίλος. Κράτα ρε προοδευτική. 0-3 η Θύελλα Ραφίνας. Ενημέρωση από Τόνι Μπαλαμό με Μακρυδημήτρη στο 78. Πολύ σωστά. Στον τρίτο όμιλο η Θύελλα Ραφίνας κάνει το 0-3. Η Θύελλα Ραφίνας που είχε φτάσει πολύ κοντά στο να διεκδικεί άνοδο για ένα διάστημα.
Έτσι είναι στην τρίτη θέση με 57 βαθμούς. Ακόμα έχει κάποιες πιθανότητες, αλλά δεν είναι πάρα πολλές. Θεωρώ ότι ο Παναργιακός θα πάρει την άνοδο στον τρίτο όμιλο. Έτσι, αυτή είναι η πρόβλεψή μου. Συνεχίζεται δυναμικά, μας στηρίζετε όλοι με like και εγγραφή. Για να πάμε πάλι στα μηνύματά σας, να δω τι έχετε να σχολιάσετε κι εσείς. Βάλε ένα γκόλ ο Λικάρα, ισοπαλία δεν κάνει τίποτα. 1-3 Απόλλων Σμύρνης Καραγκούνης, 1-1 το Άργος, μείωσε ο Πιερικός με 3-1. Έτσι παιδιά, δεν προλαβαίνω τα μηνύματα. Για τον Ιωλικό που λες φίλε, είναι στην τελευταία θέση του Βόρειου Ομίλου της Super League 2, στα play-out, με 14 βαθμούς. Λοιπόν, για να δούμε τώρα στη Super League 2. Ο Πιερικός μείωσε 3-1 στην αναμέτρησή του με το Θεσπρωτό. 3-1 μείωσε ο Πιερικός. Για να δούμε... Για τον Απόλλωνα Σμύρνης δεν έχω κάποια ενημέρωση. Έτσι, για το Άργος τώρα, ούτε για τον Παναργιακό έχω ενημέρωση. Σκόρερ του Μακεδονικού Σιμώνη, 11 γκολ φέτος, πρώτος του Βορείου Ομίλου, πολύ σωστά. 1-0 τα Τρίκαλα με το Κιλελέρ από τον Ιμπαλαμό. Λοιπόν... Για να δούμε, Τρίκαλα και 1-0 με Σκόνδρα. Ο συνήθις ύποπτος για τα Τρίκαλα, ο Σκόνδρας κάνει το 1-0. 1-0 λοιπόν, τα Τρίκαλα. Πάμε λίγο βαθμολογίες γάμα εθνικής στο δεύτερο, για το δεύτερο όμιλο. Να δείτε και εκεί ότι τα Τρίκαλα είναι στην ένατη θέση με 43 βαθμούς. 43 έχει και ο Θεσπρωτός, 42 Αναγέννηση Άρτα, 47 το Κιλελέρ. Μεγάλες μάχες θα γίνουν για την παραμονή και για την 11η θέση που οδηγεί σε μπαράζ. Για να δούμε τι έχετε να πείτε κι εσείς. Εδώ βλέπετε και τα αποτελέσματα στη Super League 2. Στο Καλαμάτα Καλυθέα και στον Καμπανιακό Ηρακλής είμαστε στο 82. Σας ενημερώνω. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν βλέπω, παιδιά, εγώ δεν έχω κάποια τέτοια ενημέρωση. Η Μαρκό 1-0. Αυτό ισχύει. 1-0 κερδίζει η Μαρκό. Το Πάο Βάρδας στο 80 μπήκε το γκολ. Ο Πάο Βάρδας παίζει με 10 παίκτες. 1-0. Για τον Παναργιακό, όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Παραμένει το 0-1. Λοιπόν, δεν ξέρω τι έχετε να πείτε. Βλέπουμε εδώ, 300 άτομα φτάσαμε τώρα στο live. Συνεχίζετε δυναμικά. Μας στηρίζετε με το like σας και με την εγγραφή σας. Έτσι. Για να δούμε αν έχουμε το scorer για τη Μαρκό. Όχι, δεν τον έχω ακόμα. Στον πρώτο όμιλο να δω αν έχουμε κάποιο τέρμα, όχι προς το παρόν. Πάμε πάλι Super League 2, τα βλέπετε τα παιχνίδια. Ο Λεβαδιακός πήρε τη μεγάλη νίκη και αυτή το φέρνει στο συν 10 από τη δεύτερη Λάρισα. Η Λάρισα έχει ρεπό από το Βόρειο Όμιλο. Για τα play-off του Νότιου Ομίλου ρεπό σήμερα έχουν τα Χανιά. Βλέπετε εδώ όλα τα παιχνίδια της ΓΑΜΑ Εθνικής. Συνεχίζεται δυναμικά. Πάμε λίγο να ανέβουμε και στα like. Εσείς στέλνετε τα μηνύματα. Γράψτε όλοι μία πρόβλεψη και για τα ματς. Δεν ξέρω αν έχετε να πείτε μία πρόβλεψη. Έτσι. Λοιπόν, 1-0. Για τον Απόλλωνα Σμύρνης 1-2 προς το παρόν, ξέρω, δεν έχω κάποια ενημέρωση για τρίτο γκολ του Απόλλωνα Σμύρνης. Έτσι. Ούτε για τα λεπτά έχω κάποια ενημέρωση, όλα τα μάτς περίπου είναι στο 80,
Στο 20 λεπτό είναι περίπου όλα τα παιχνίδια. Παιδιά. Έτσι συνεχίζεται δυναμικά. Παραμένει το 1-1 στο Παναθηναϊκός Λαμία. Να πούμε. Σε αυτό το παιχνίδι, για όσους ενδιαφέρεστε. Δώσε καρδίτσα γκολ, λέει ο φίλος. Η καρδίτσα είναι πίσω στο σκορ αυτή τη στιγμή. Και για την καρδίτσα που λες, φίλε, είναι... Αν μείνουν έτσι τα αποτελέσματα, έχει τους ίδιους βαθμούς με τον Καμπανιακό. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Γάμα Εθνική. Σιγά σιγά φτάνουμε στην κορύφωση των αγώνων, οπότε σας θέλω όλους σε εγρήγορση. Φτάσαμε στην κορύφωση των αγώνων, παιδιά. Για να δούμε. Τώρα τα παιχνίδια έχουν πάρει φωτιά. Βρισκόμαστε 4 αγωνιστικές πριν το φινάλε ενός συναρπαστικού πρωταθλήματος. Πραγματικά η Γάμα Εθνική και η Super League 2 είναι τα πρωταθλήματα των εκπλήξεων. Έτσι. Πραγματικά. Σας έχουμε εδώ. Ευχαριστώ Παναγιώτη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Κόκκινη δόξα δράμας. Για τον Πανελευσινιακό που ρώτησες, φίλε, αυτή τη στιγμή χάνει με 2-1 από η Άλισο. Έτσι, άλλο ένα μήνυμα ξέχασα. Κόκκινη δόξα δράμας, λέει εδώ Τόνι, πολύ σωστά. Η δόξα δράμας παίζει με 10 παίκτες, είναι στο 2-2 με τον Άρη Αβάτου αυτή τη στιγμή. Έτσι. Ο Άρης Αβάτου προηγήθηκε με 2-0, αλλά η δόξα δράμας έκανε το 2-2 στη συνέχεια. Στον τέταρτο όμιλο δεν έχουμε κάποια αλλαγή. Η προοδευτική εξακολουθεί να κερδίζει τον Άρη Πετρούπολης, παιδιά. Για σους ενδιαφέρεστε, 1-2 προοδευτική. Η Αρτάκη θα πάει για έναν πολύ μεγάλο τελικό με τον Πιερικό εκτός έδρας. Κερδίζουμε το Κεραμίδι στο Νίκος Κιλιμπάς και το θαύμα, στο Νίκος Κιλιμπάς και το θαύμα θα πραγματοποιηθεί. Νίκη Βόλου πέναλτι, 2-0 ο ΠΑΟΚ Β' από τον Τόνι τον Παλαμό, λέει εδώ. Και όντως εμφανίζεται και εδώ ο ΠΑΟΚ Β' κάνει το 2-0. Δυσάρεστα τα νέα για τους φίλους της Καρδίτσας που έχουν συντονιστεί στο live. Και 1-1 για τη Νίκη Βόλου. 1-1 για τη Νίκη Βόλου. Βλέπετε εδώ τα γκολ. 4-1 νέα Αρτάκι, γκολ Τρίκαλα. Λέει εδώ στο chat τα παιδιά. Η Νίκη Βόλου ισοφάρισε, ο ΠΑΟΚ Β' έκανε το 2-0. Έτσι, η νέα Αρτάκι είναι, κερδίζει με 4-1. Το έχουμε βάλει όλα τα σκορ, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει η δουλειά που κάνουμε. Αν σας αρέσει, στηρίζετε όλοι με ένα like και με μια εγγραφή. Όσοι είστε συντονισμένοι, 303 άτομα έχουν μπει μέσα. Έτσι πάμε σιγά σιγά να φτάνουμε και τα 200 like. Συνεχίζεται δυναμικά. Όντως στο εθνικό νέο όντως η Αρτάκη με τον εθνικό νέο κεραμιδίου θα δώσουν μεγάλη μάχη εκεί για την άνοδο. Σβορώνος κάνει μια πρόσμενη ήττα από τη Θύελλα Κατσικάς. 1-2 αλμυρός Γαζίου από τον Ιμπαλαμό. Σωστός. Ο αλμυρός Γαζίου κάνει το 1-2 και με αυτό ο Άγιος Νικόλος μένει πίσω στη βαθμολογία σε σχέση με Απόλλωνα Σμύρνης και προοδευτική. Άμα μείνουν έτσι τα αποτελέσματα. 1-2 για τον αλμυρό στο 86. Έτσι. Λοιπόν, προς το παρόν δεν έχουμε κάτι άλλο. Τα παιχνίδια σιγά σιγά φτάνουν στο τέλος τους. Τώρα να δούμε στην Super League 2 σε ποιο λεπτό είναι τα παιχνίδια. Το μάτς στην Καλαμάτα, Καλαμάτα Καλυθέα και το Καμπανιακό Ηρακλής είναι στο 90, παιδιά. Του χρόνου περιμένουμε έναν πολύ ανταγωνιστικό Ηρακλή με Μονεμβασιώτη στο τιμόνι.
Ο Ηρακλής γενικά είναι μια ιστορική ομάδα που ποτέ δεν έχει υποβιβαστεί για αγωνιστικούς λόγους. Όσες φορές έχει υποβιβαστεί είναι για εξωαγωνιστικούς λόγους. Για τον Ηρακλή. Σκόρερ ο Ντότ, ευχαριστούμε και τον Αλέξανδρο για την ενημέρωση. 1-2 Αλμυρό, σωστά. Ο Σβορώνος δεν διεκδικεί κάτι. Είναι πολύ σωστή βαθμολογία, εντάξει, έχεις δίκιο. Δηλαδή, είναι πολύ πίσω στη βαθμολογία. Είναι δηλαδή πίσω με 5 βαθμούς. Αλλά με αυτή την ήττα μένει ακόμα πιο πίσω στην ουσία. Η άνοδος θα παιχτεί μεταξύ Αρτάκης και Εθνικού Νέου Κεραμιδίου. Ο Σβορώνος είχε ένα διάστημα στο οποίο ήταν πρώτος στη βαθμολογία, αλλά είχε και πολλές αλλαγές προπονητή. Ο Ηρακλής ακριβώς έπεσε λόγω χρεών. Χαϊδάρι υποστηρίζει εδώ ο φίλος. Το Χαϊδάρι είναι πίσω στο σκορ, φίλε μου. Έτσι. Λοιπόν, χάνει με 1-0 από τον Ελοπιακό και 2-2 εσωφαρίζει ο Ερμής Ζωνιανών τον Απόλλωνα Σμύρνης. Έτσι. Απίστευτη εξέλιξη σε αυτό το μάτσο. Ο Ερμής Ζωνιανών είναι πολύ μαχητικός και δεν τα παρατάει. 2-2 ισοφαρίζει με τον Σουρνάκη στο 85. Έτσι ισοφάριση για τον Ερμή Ζωνιανών. Για να δούμε Super League 2 τώρα. Περίπου που είναι τα παιχνίδια στις καθυστερήσεις. Είμαστε σε Καλαμάτα και Χαλάστρα. Βάλαμε εδώ τη Γάμα Εθνική. Γιατί τώρα φτάνουμε στην κορύφωση, σιγά σιγά θα σκάσουν και τα πρώτα τελικά αποτελέσματα για τα παιχνίδια. Στέλνετε τα μηνύματά σας. 1-0 τα Τρίκαλα, λέει εδώ, το έχουμε βάλει. Το έχουμε βάλει το 1-0 των Τρικάλων με τον Σκόνδρα. Ο Σκόνδρας, ο οποίος είναι αδερφός του Σκόνδρα που έπαιζε σε Ατρόμητο και ΠΑΟΚ. Του Γιάννη του Σκόνδρα. Γκολ τώρα στη Super League 2. Για να δούμε εδώ. Γκολ στη Super League 2, παιδιά. 2-2 το Ιωνικός Ηλιούπολη. Απίστευτο μάτς. Προηγήθηκε με 1-0 ο Ιωνικός. Κάνει το 1-2 Ηλιούπολη. Και τώρα ο Ιωνικός ισοφαρίζει σε 2-2. Βλέπετε εδώ και τις βαθμολογίες. Δεν θα αλλάξει κάτι στην κατάταξη. Άμα μείνουν έτσι τα αποτελέσματα, οι βαθμοί θα αλλάξουν μόνο. Βλέπετε εδώ την καρτέλα, πόσα γκολ έχει δεχθεί κάθε ομάδα και πόσους βαθμούς έχει. Συνεχίζουμε εδώ με τη Γάμα Εθνική. Έτσι, εξακολουθείτε εσείς να μας στηρίζετε, όλη εγγραφή και like. Δεν ξέρω τι έχετε να πείτε. Και προσωρινή διακοπή στο Άρη Σαββάτου, δόξα δράμας, παιδιά. Άμα κάποιος γνωρίζει ρεπορτάζ για αυτό το παιχνίδι, για το Άρη Σαββάτου, δόξα δράμας, να μας πει το λόγο για τον οποίο έχουμε προσωρινή διακοπή. Να μας ενημερώσει παρακαλώ πολύ, άμα κάποιος γνωρίζει το λόγο. Έτσι. Λοιπόν, 2-2 Ιωνικός. Τελικό Ερμιονίδα, Θιέλα Ραφίνας 0-3. Έχουμε και το πρώτο τελικό αποτέλεσμα, το βάζουμε με κόκκινο σκούρο χρώμα. 0-3, τελικό. Το σημειώνουμε. Νίκη για τη Θιέλα Ραφίνας. Η Ερμιονίδα, να δω μια τι θέση είναι στις βαθμολογίες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Προτελευταία. Εντάξει, έχει υποβιβαστεί. Σε λίγο θα έχουμε κι άλλα τελικά αποτελέσματα. Έτσι. Η προοδευτική συνεχίζει να είναι μπροστά με τον Άρη Πετρούπολης. Ο Αποστόλης ο Φλιάκος, φίλε, είναι στο Παναθηναϊκός Λαμία, αδερφέ. Παιχταρά μου. Σε αυτό το μάτς κάνει την περιγραφή. 340 άτομα στην παρέα. Πάμε σιγά σιγά να ανεβαίνουμε. Σε like και εγγραφή. Γκολ και over, πίστευα ότι
Λοιπόν, δεν ξέρω και εσείς τι έχετε να προσθέσετε. Στην κορύφωση είμαστε. Άγιος Νικόλος Αλμυρός 2-2 λέει εδώ φίλος. 3-0 το ύπατο με Ποτουρίδη την Αγία Παρασκευή. Δυσάρεστα νέα για την ομάδα του Βασίλη και του Κώστα Μάλιαρη. 3-0 το ύπατο. Για τον Άγιο Νικόλαο δεν έχω κάποια ενημέρωση. 1-2 Αλμυρός. Βλέπω εδώ. Προσωρινή διακοπή στο Άρη Σαββάτου δόξα δράμας. Άμα κάποιος γνωρίζει το λόγο να μας το πει. Ο Παπαδόπουλος της Καβάλας είναι ο πρώτος σκόρερ. Διακόπηκε γιατί ο πάγκος της δόξα δράμας αντέδρασε έντονα στο διαιτητή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τόνι τον Παλαμό για την ενημέρωση. Πάμε λίγο Super League 2 παιδιά. Τελικός στη Super League 2. Καμπανιακός Ηρακλής 0-1 και Καλαμάτα Καλυθέα 0-1. Αμέσως θα πάμε στις βαθμολογίες. Να δείτε και εκεί μερικά πράγματα. Καθώς η Καλυθέα με αυτή τη νίκη θα πάει στην πρώτη θέση. Έτσι με 31 βαθμούς και τα Χανιά θα έχουν 28. Ο Δημήτρης ο Παϊταρίδης φίλε Θανάση. Συνεχίζετε δυναμικά, μας στηρίζετε. Όλοι εγγραφή, subscribe και like. Συνεχίζετε δυναμικά να στηρίζετε εδώ το Vasco Sports. Επίσης να πούμε και μερικά στοιχεία έτσι για το τένις, ότι ο Τσιτσιπάς το κατέκτησε το, ότι ο Τσιτσιπάς βγήκε πρώτος στο Master, οπότε να δώσουμε συγχαρητήρια στον Έλληνα τενίστα. Έτσι. Και για το Παναθηναϊκός Λαμία να πούμε ότι είναι στο ημίχρονο και το σκορ είναι 1-1. Για όσους ενδιαφέρεστε. 350 άτομα. Προοδευτικάρα τελικό 1-2. Για να δούμε εδώ. Εγώ δεν έχω κάποια ενημέρωση ότι είναι τελικό. Παιδιά, ότι είναι τελικό μπαίνει με κόκκινο σκούρο χρώμα. Έχω κάποια όμως τελικά στο δεύτερο όμιλο. Λοιπόν, Λευκή με Εθνικός Νέου Κεραμιδίου 0-2 τελικό. Το σημειώνουμε. Λευκή με Εθνικός Νέου Κεραμιδίου 0-2 τελικό. ΓΑΣ Βορώνος Θύελλα Κατσικάς 0-2 τελικό. Τελικό και αυτό. Και ναι, Αρτάκι με Αστέρα Σταυρού 4-1 τελικό. Sorry. Τελικό παιδιά. Ωραία. Τελικό. Στον πρώτο όμιλο δεν έχουμε κάτι. Πάμε στον τέταρτο τώρα. Ούτε εκεί. Λοιπόν, για να δούμε τώρα στη Super League 2 τι έχουμε. Και σε ποιο λεπτό τώρα όλα τα παιχνίδια στη Super League 2 είναι στο 90C της καθυστερήσεις. Έτσι για τον Ηρακλή πάμε λίγο στις βαθμολογίες. Με αυτή τη νίκη που έκανε πάει στους 24 βαθμούς. Και στη Γάμα Εθνική βλέπετε λίγο τις βαθμολογίες εφόσον πριν πήρατε μια γεύση πόσο είναι τα παιχνίδια τα οποία φτάνουν στην κορύφωση. Προς το παρόν παραμένει διακοπή στο Άρη Σαββάτου δόξα δράμας. Παραμένει διακοπή. 357 άτομα μέσα. Άγιος Νικόλος Αλμυρός 2-2 τελικό. Λοιπόν, τελικό έμεσο Λογγίου Κόρινθος 1-4 τελικό. Το σημειώνουμε ότι είναι τελικό αποτέλεσμα. Μετά 4-0 το ύπατο την Αγία Παρασκευή. 2-2 πολύ σωστά. Έχετε απόλυτο δίκαιο. Και είναι όντως τελικό. Πολύ σωστά.
στο 86 με... Στο 90 συν 2 με Κατσικοκέρι ο Άγιος Νικόλαος. Έχει περάσει από Εργοτέλη και ΑΕΚ ο Κατσικοκέρις. Μαρκό με ΠΑΟ Βάρδας 1-0. Τελικό. Τελικό. Αυτά προς το παρόν. Στον πρώτο όμιλο να δούμε αν έχουμε κάτι. Τελικό. Θερμαϊκός Θέρμης Νέστος Χρυσούπολης 1-1. Τελικό αποτέλεσμα εκεί. ΠΑΟΚ Κριστόνης Σαετός Βαρβάρας 2-0. Τελικό. Ωραία, τα σημειώσαμε όλα αυτά. Παναργιακός, μόνο με διαιτησία μπορεί. Καλησπέρα και στο Γιάννη τον Ωρεόπουλο. 0-2 Άρης Πετινού στην Ορεστιάδα. Λοιπόν, χαμός από μηνύματα βλέπω εδώ. Άρης, ο Άρης Πετινού, ναι, 0-2 αυτό δεν είναι τελικό, παιδιά. Αυτό το αποτέλεσμα δεν το περίμενα. Να είμαι ειλικρινής. Λοιπόν, για τον Παναργιακό τώρα θα σας πω σε λίγο. Δεν έχω κάποια ενημέρωση αν είναι τελικό. Η διακοπή έχει παραμείνει πάντως στο Άρη Σαββάτου δοξαδράμας. Πάμε λίγο τώρα στη Super League 2 να δούμε εκεί σε τι φάση είναι τα παιχνίδια. Νίκη Βόλου Μακεδονικό σε 1-1 τελικό. Και έχουμε κι άλλο ένα τελικό. ΠΑΟΚ Β Αναγέννηση Καρδίτσας 2-0 τελικό. Ο ΠΑΟΚ Β κέρδισε την Αναγέννηση Καρδίτσας. Ο Τυριάκης ο σκόρερ του Άρη Πετινού. Που έκανε το 0-2. Βατανιακός Αναγέννηση Άρτας τελικό. 1-3. Το σημειώνουμε και αυτό. Τελικό. Στον πρώτο όμιλο τώρα, τίποτα. Στον τέταρτο να δούμε. Κρατάει προοδευτική το σκορ στην Πετρούπολη. Έτσι. Περιμένουμε. Η διακοπή πάντως παραμένει στο Άβατο, στο Άρη Σαββάτου δόξα δράμας. 389 άτομα έχουμε εδώ στην παρέα. Καλησπέρα και στον Μπάμπη, τον Αναγνωστόπουλο. Ερμή Ζωνιανών 3-2 λέει εδώ ο Τόνιο Μπαλαμός. Και πολύ σωστά ανατροπή για τον Ερμή Ζωνιανών που δεν τα παρατάει. Ο Ερμής Ζωνιανών στην αναμέτρησή του με τον Απόλλωνα Σμύρνης κάνει το 3-2. 3-2 για τον Ερμής Ζωνιανών. Απίστευτα πράγματα και σήμερα σε ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Η Άλυσος Πανελευσυνιακός στον τρίτο όμιλο 2-1 τελικό. Για να δούμε τι άλλο. Μένει τίποτα άλλο, όχι. Πανεγιάλιος Παναργιακός 0-1, αυτό περιμένουμε να δούμε αν είναι τελικό. Στο δεύτερο όμιλο Θεσπρωτός Πιερικός 3-1, τελικό. Στο δεύτερο όμιλο να δούμε και τα Τρίκαλα είναι τελικό. Τρίκαλα Κιλελέρ όχι. Αναγέννηση Πανομής Πανθρακικός 0-1, τελικό. Τελικό. Λοιπόν, για να δω τι άλλο έχετε να σχολιάσετε. Πάμε πίσω και στη Super League 2. Στη Super League 2 εκεί έληξε και το Λυκός Κοζάνη 0-0 τελικό. Να δούμε λίγο και βαθμολογίες Super League 2. Η Κοζάνη θα έχει 18 βαθμούς και ο Λυκός 15. Έτσι. Και ένα παιχνίδι περιμένουμε να λήξει του Ιωνικού με την Ηλιούπολη που είναι στο 2-2. Ο Ιωνικός παίζει με 10 παίκτες. Τελικό Άρης Πετρούπολης προοδευτική 1-2. Τελικό.
Στο 90-4 Ερμιζωνιανών έκανε το 3-2. Ηλυσιακός Περαμαϊκός 2-1 τελικό. Λοιπόν, για να δω τα μηνύματα, να δω τι έχετε να πείτε. 396 άτομα στην παρέα. Έτσι, γράφετε εδώ τα μηνύματά σας, μας στηρίζετε με like και εγγραφή. 4-0 το είπα το, πολύ σωστά. Μπάρτσα πρωτάθλημα, ο Παναργιακός, μισό να δω αν είναι τελικό. Για τον Παναργιακό, είναι τελικό, ναι, έληξε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το σημειώνουμε. Στον τρίτο όμιλο όλα είναι τελικά. Στο δεύτερο επίσης Τρίκαλα Κιλελέρ 1-0 τελικό. Σημείωση και αυτό. Οπότε στο δεύτερο και στον τρίτο όμιλο τα έχουμε όλα τελικά. Πάμε να πούμε μία τα αποτελέσματα. Για το δεύτερο όμιλο, παιδιά, ΑΕΛ Ευκοίμης Εθνικός Νέου Κεραμιδίου 0-2, Θεσπρωτός Πιερικός 3-1, ΓΑΣ Βορώνος Θύελλα Κατσικάς 0-2, Νέα Αρτάκια Αστέρα Σταυρού 4-1, Βατανιακός Αναγέννηση Άρτας 1-3, Τρίκαλα Έκη Λελέρ 1-0, Εορδαϊκός Μαγνησιακός 3-0 ανεφαγώνα, Αστέρας Πετρητή Φίκη Τρικάλων 3-0 ανεφαγώνα, Καστοριά Ζάκυνθος 0-2. Στον τρίτο όμιλο, ΑΕΜΕΣ Ολογίου Κόρινθος 1-4, Ιάλισσος Πανελευσινιακός 2-1, Ερμιονίδα Θύελλα Ραφίνας 0-3, Μαρκό Πάο Βάρδας 1-0, Πανεγιάλιος Παναργιακός 0-1, Αστέρας Βάρης Αέρα Φάντο 1-0, ΑΕΜ Εικόνου Εράνη Φιλιατρών 4-1, Βίζας Μεγάρων Ρόδος 2-2 και Ελλάς Σύρου Αοπηλίου αύριο στις 4. Λοιπόν, πάμε λίγο στα παιχνίδια. Ερμιζωνιανών Απόλλων Σμύρνης 3-2, μεγάλη νίκη για τον Ερμιζωνιανών, τελικό. Εθνικός Πανιώνιος 2-0, τελικό. Δεν έχει βαθμολογική σημασία, ο Πανιώνιος έχει κλειδώσει την άνοδο. Έτσι. Συνεχίζετε δυναμικά να μας στηρίζετε. Με like και εγγραφή. Συνεχίζετε δυναμικά. Λοιπόν, για να δω τι έχετε να σχολιάσετε. Σκούρα τα πράγματα. Τίποτα. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Εγώ ευχαριστώ. Πάνε να σώσουν Ελοπιακό και Απόλλων του χρόνου. Ένας δεν θα υπάρχει για να ανέβει, λέει εδώ φίλος. Εάν είχε δώσει ένα από τα δύο πέναλτι, τώρα η βαθμολογία θα ήταν 65-67 για την Κόρινθο. Λέει εδώ. Ο φίλος. Έληξε 1-2 προοδευτικά, άρα μεγάλη νίκη για την προοδευτική. Περνάει αρκετά περνάει πιο πάνω από Άγιο Νικόλαο και Απόλλωνα Σμύρνης και από Ελοπιακό. Ο Ελοπιακός μισό. Τώρα είπα το Αγία Παρασκευή 4-0 τελικό. Λοιπόν, Ελοπιακός Χαϊδάρη 1-0 τελικό, κέρδισε ο Ελοπιακός. Μετά, Επισκοπή Φωστήρας, προς το παρόν δεν είναι τελικό. Δύο αποτελέσματα μένουν, για να δούμε στον πρώτο όμιλο. Στον πρώτο όμιλο τι έχουμε. Λοιπόν, 3-2 Άρη Σαββάτου με τη Δόξα Δράμας, παιδιά. 3-2. Και αυτό δεν είναι τελικό και θα παιχτούν 9 λεπτά καθυστερήσεις σε αυτό το μάτσο. Οπότε μένετε εδώ με τη Δόξα Δράμας να μένει με 9 παίκτες. Θα παιχτούν 9 λεπτά καθυστερήσεις στο Άρη Σαββάτου Δόξα Δράμας. 3-2 για τον Άρη Σαββάτου. Δεν είναι τελικό. Στη Super League 2 πλέον όλα είναι τελικά. Όλα είναι τελικά, οπότε λέμε αποτελέσματα. ΑΕΚ Β' Λεβαδιακός 0-2 τελικό. Ιωνικός Ηλιούπολη 2-2. Καλαμάτα Καλυθέα 0-1. Νίκη Βόλου Μακεδονικός 1-1.
Αιωλικός Κοζάνη 0-0, Καμπανιακός Ηρακλής 0-1 και ΠΑΟΚ Β Αναγέννηση Καρδίτσας 2-0. Τα αυριανά ματς τώρα στη Super League 2, Διαγόρας Γιούχτας στις 4, Ολυμπιακός Β Παναθηναϊκός Β στις 4, Παναχαϊκή Εγάλεως στις 4. Έτσι. Λοιπόν, για να δούμε στον πρώτο όμιλο. Έχουμε κάποια τελικά. Μέγας Αλέξανδρος Αγίας Μαρίνας Νίκεφ Καρπίας τελικό στον πρώτο όμιλο. Ορέστης Ορεστιάδας Άρης Πετινού 0-2 τελικό. Τι άλλο έχουμε? Χανιώτης Απόλλων Παραλιμνίου 1-2 τελικό. Πάμε και στον τέταρτο όμιλο να δούμε αν έληξαν τα δύο παιχνίδια που περιμένουμε, όχι ακόμα. Στον πρώτο όμιλο θα σας πω όλα τα τελικά πέρα από το παιχνίδι του Άρη Αβάτου με τη Δόξα Δράμας. Έχουμε Αναγέννηση Επανομής Πανθρακικός 0-1, Θερμαϊκός Θέρμης Νέστος Χερσούπολης 1-1, Μέγας Αλέξανδρος Αγίας Μαρίνας Νίκεφ Καρπίας 1-2, Ορέστης Ορεστιάδας Άρης Πετινού 0-2, ΠΑΟΚ Κριστώνης Αετός Βαρβάρας 2-0, Χανιώτης Απόλλων Παραλιμνίου 1-2, Βέρια Καβάλα 0-1, Κεραυνός Αγγελοχωρίου Ποσειδώνας Μηχανιώνας 0-3, Άνευ Αγώνα. Συνεχίζεται δυναμικά. Έπεσε δυστυχώς η Δόξα Δράμας, ιστορική ομάδα η Δόξα Δράμας, παιδιά. Έτσι. Κέρδισε η Μπιλμπάου, πάει η Μπάρτσα, λέει εδώ ο Μπάμπης. 141 like, πάμε λίγα ακόμα, πάμε 9 ακόμα για τα 150. Πάμε να ξακολουθείτε να μας στηρίζετε. Έχουμε σέντρα στο δεύτερο ημίχρονο, στο Παναθηναϊκός Λαμία, στο 47 είμαστε, να πούμε, σε αυτό το μάτς. Έτσι, συνεχίζεται δυναμικά, όλοι subscribe και like. Λοιπόν, για να δούμε τώρα στον τέταρτο όμιλο αν έχουν λήξει τα παιχνίδια που περιμένουμε. Ναι, στον τέταρτο όμιλο τελειώνουμε σιγά σιγά. Ατρόμητος Πειραιά Τσαλένιος 0-2 τελικό. Επισκοπή Φωστήρας 2-2 τελικό. Συνεχίζετε εσείς, μας στηρίζετε. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε μία τα αποτελέσματα στον τέταρτο όμιλο που τα έχουμε μαζεμένα. Άγιος Νικόλαος Αλμυρός Γαζίου 2-2, Άρης Πετρούπολης Προοδευτική 1-2, ΑΟΗ Πάτου Αγία Παρασκευή 4-0, Ατρόμητος Πειραιά Τσαλένιος 0-2, Εθνικός Πειραιός Πανιώνιος 2-0, Ελοπιακός Χαϊδάρη 1-0, Επισκοπή Φωστήρας 2-2, Ερμής Ζωνιανών Απόλλων Σμύρνης 3-2, Ηλυσιακός Περαμαϊκός 2-1. Έτσι συνεχίζετε να μας στηρίζετε. Λοιπόν, ένα μάτς έμεινε ακόμα για τον πρώτο όμιλο και σιγά σιγά θα σας αποχαιρετήσουμε. Σε όλα τα άλλα έχουμε μαζεμένα τα τελικά. Ένα μάτς περιμένουμε να μάθουμε το τελικό και είναι αυτό του Άρη Αβάτου με τη Δόξα Δράμας, εκεί όπου είχαμε προσωρινή διακοπή και δόθηκαν 9 λεπτά καθυστερήσεις. Συνεχίζετε δυναμικά να μας στηρίζετε. Όλοι like και εγγραφή στο κανάλι μας. Έτσι. Περιμένουμε να μάθουμε το τελικό αποτέλεσμα αυτού του παιχνιδιού στο Άβατο. Δεν ξέρω κι εσείς τι έχετε να πείτε.
Λοιπόν, αύριο θυμίζω ότι έχουμε ένα παιχνίδι στη ΓΑΜΑ Εθνική Ελλάς Ήρωα Όπι Λιουκό. Και στη Super League 2 επίσης έχουμε 3 παιχνίδια. Διαγόρας Γιούχτας, Ολυμπιακός Β, Παναθηναϊκός Β και Παναχαϊκή Εγάλεο. Έπεσε δυστυχώς η δόξα δράμας. 3-2 κερδίζει ο Άρης Σαββάτου. Περιμένουμε να λήξει αυτό το παιχνίδι για να σας αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά. Να δούμε αν θα έχουμε το τελικό αποτέλεσμα εκεί. Για να δούμε αν έχουμε κάπου live την εξέλιξη. Όχι, δεν μπορούμε να ενημερωθούμε κάπου για την εξέλιξη του αγώνα. Στείλτε και εσείς τα μηνύματά σας. Γράψτε τις περιοχές που μας παρακολουθείτε, μας στηρίζετε. 4 like ακόμα για τα 150. Έτσι χαίρομαι που αυτό το live έχει πάρει τέτοια απήχηση. Τελικό τώρα παιδιά, τελικό αποτέλεσμα στο Άβατο. Άρη Σαββάτου, δόξα δράμας, 3-2 τελικό νίκη για τον Άρη Αββάτου. Και σιγά σιγά ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Κώστας Βασιλόγιαννης ήταν μαζί σας σε αυτό το live ΓΑΜΑ Εθνική και Super League 2. Ελπίζω να σας άρεσε η παρέα που σας κράτησα, ελπίζω να περάσατε όλοι υπέροχα. Συνεπώς τα λέμε σύντομα στα επόμενα μας live. Μην ξεχνάτε τώρα έχουμε Αποστόλη Φλιάκο, ο οποίος έτσι κάνει την περιγραφή του Παναθηναϊκού με τη Λαμία του παιχνιδιού. Συνεπώς από τον Κώστα Βασιλόγιαννη και από όλο το team του Vasco Sports σας ευχόμαστε καλή συνέχεια. Έτσι, να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και τα λέμε σύντομα στα επόμενα μας live. Για να δούμε πόσα like φτάσαμε. Έτσι, πάμε ρε παιδιά, λίγα μείνανε. 4 like ακόμα για τα 150, μπορούμε να τα κάνουμε. 4 άτομα για να κλείσουμε όπως πρέπει. Το Παναθηναϊκός Λαμία έχει πάρει φωτιά να σας πω. Έτσι, το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Να σας ενημερώσω. Για πάμε 4 like πριν κλείσουμε. Οκ, δεν πειράζει. Θα σας αφήσω αυτή τη στιγμή. Έτσι. Θα σας ευχηθώ καλή συνέχεια, θα σας ευχαριστήσω για τη στήριξη που μας δώσατε και θυμίζω ότι τώρα έχουμε Αποστόλη Φλιάκο και στις 8.30 έχουμε Δημήτρη Παϊταρίδη στο ΑΕΚ Άρης. Οπότε σας εύχομαι καλή συνέχεια. Γεια σας! Ώρα να σας βάλω λίγη μουσική. Where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of
or just the start of it. Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Inside my palms, play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster.
Gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.